Καλησπέρα. Είμαστε οι Oracle Whispers. Καλησπέρα, είμαστε η Paranormal Familia. Καλησπέρα, είμαι η Εβίτα από την Athens Paranormal. Την έχουμε guest σήμερα. Είναι μια special βραδιά απόψε. Θεωρώ πως έτσι θα είναι και ευχαριστώ πάρα πολύ και για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθες. Χαρά μας, χαρά μας. Λοιπόν, Εντάξει, το μέρος δεν θέλει συστάσεις. Το ξέρετε, το έχετε ξαναδεί. Πολύ αγαπημένο σημείο. η Εβίτα το ξέρει πολύ. Συνήθως μας καλοδέχεται. Εμάς τουλάχιστον είναι η πρώτη φορά εδώ. Πιστεύω ότι είχε να δώσει αυτό το μέρος, μπαίνοντας εδώ μέσα, γιατί κανείς μας, εκτός από την Εβίτα, κανείς από εμάς δεν ξέρει την ιστορία του χώρου. Γιατί έτσι λειτουργούμε πάντα όταν πηγαίνουμε για έρευνα. Και η Paranormal Familia, τα παιδιά από εδώ, και εμείς σαν Oracle Whispers. Μπαίνοντας εδώ μέσα, εδώ το σημείο που θα ξεκινήσουμε την έρευνα, εδώ χτυπάει η καρδιά του κτηρίου. Εδώ θεωρώ ότι θα έχουμε τα περισσότερα γεγονότα. Βίτα, έχω ερώτηση. Ναι. Πόσες έρευνες έχεις κάνει? Εδώ. Πάνω από 10. Τι σου είπα? Ωραιότατα. Και Ωραιότατα. κάθε φορά δίνει και κάτι ακόμα, κάθε φορά μας υποδέχεται με διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή είναι ένας χώρος, τώρα δεν ξέρω αν θέλετε να πω κάτι περισσότερο, που αφορά και τις Ευμενίδες και τις Ερηνίες, με ό,τι Οι Ευμενίδες συνεπάγεται. ποιες είναι? Είναι οι Ευμενίδες οι νύμφες. Οκ. Δηλαδή, κατά την μυθολογία, υπάρχει ο μύθος του Ορφέα, Ναι. ο οποίος σκότωσε τη μητέρα του, την Κλειτεμνίστρα κλπ. Οι Ερηνίες στη μυθολογία ήταν αρχαίγονες θεότητες, οι οποίες ήταν εκδικητικές και δεν άφηναν κανέναν να ξεφύγει. Είναι οι τύψεις και οι ερμηνείες. Μπράβο. Είναι λοιπόν το αμάρτημα, η ύβρις, η Μμμ. εκδίκηση, η τιμωρία, η αιώνια. Okay. Όταν λοιπόν κατά την αρχαία φιλοσοφία, την ελληνική, αυτό έρχεται σε ένα καθαρμό, αυτό το ύβρις, νέμεσης, άτης, κάθαρσης, όταν λοιπόν έχει συμβολικά περνάει από ένα καθαρμό, η έννοια των ερηνιών εξηγιένεται και μετατρέπεται σε ερηνίες, σε ευμενίδες. Ευμενίδες. Okay. Όπου είναι το καλό, είναι η προστασία, είναι κάτι πάρα πολύ θετικό, είναι μια αγκαλιά. Όλα αυτά βέβαια, στον χώρο που βρισκόμαστε, συνδέονται πάρα πολύ με την Εκάτη, η οποία επίσης είναι μια παρεξηγημένη θεότητα, Θεότητα, όντως. γιατί δεν είναι καθόλου Τιτάνας, ναι. αρνητική η Ναι. μορφή που πήρε στην μεταγενέστερη, τέλος πάντων, έτσι, ιστορία και όλα αυτά, μετά τα Βυζαντινά χρόνια, που είναι επίσης μια προστασία. Μια προστασία σύνδεσης του παρελθόντος, του παρόντος, του μέλλοντος, του ουρανού, της γης Και της θάλασσας. και του Άδη. Ναι, και του κάτω κόσμου. Που επίσης είναι και το νεκρομαντίο εδώ κάτω από ό,τι μου Ναι, είπες. ναι. Οπότε έχουμε ένα χώρο που συνδέεται με όλα αυτά τα πράγματα. Πολύ νωρίτερα, από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, γιατί το νεκρομαντίο χρησιμοποιήθηκε πάρα πολλά χρόνια και δεν σταμάτησε η λειτουργία του μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα, όπου συνέχιζε να λειτουργεί σαν νεκρομαντίο. Και εκεί πια σταμάτησε η λειτουργία του, αλλά από ό,τι φαίνεται η ιστορία του συνεχίστηκε με τη δημιουργία αυτού του κτηρίου, που κατά τη δική μου άποψη δεν έγινε καθόλου τυχαία εδώ, που έχει συνδεθεί με το χώρο. Και κάποιοι άνθρωποι που το έφτιαξαν, το έχτισαν, το επέλεξαν εδώ να γίνει, γνώριζαν πολλά πράγματα. Από αυτά που κάποιες φορές θέλουμε και εμείς να μάθουμε και ψάχνουμε. Αλλά όταν τελικά καμιά φορά ερχόμαστε κοντά σε αυτή τη γνώση, από φόβο, το δαιμονοποιούμε, Ισχύει. το βρίσκουμε αρνητικό, το φοβόμαστε και τελικά το αποκλείουμε. Ναι. Και γενικά ότι δεν μπορούμε να Άγνοια ερμηνεύσουμε. και παραποίηση. Ναι, και ότι δεν μπορούμε να το ερμηνεύσουμε με τα δικά μας μέτρα και σταθμά, πάντα το κάνουμε κακό. Ακριβώς. Γιατί κάποια πράγματα έχουν με τα χρόνια, ειδικά μετά την έλευση του χριστιανισμού, όταν αλλάξαν οι εποχές, όταν άλλαξαν κάποια πράγματα, φιλοσοφικά εννοώ, δαιμονοποιήθηκαν. Βέβαια. Έτσι. Οπότε έχει περάσει στις σημερινές γενιές σαν κάτι αρνητικό. Και Ωραία. όλα τα πράγματα, όπως ξέρουμε, δεν είναι μόνο αρνητικό και θετικό. Είναι η οπτική που θα τα δούμε και όλα η δεν προαίρεση είναι που καλό θα και κακό. έχουμε. Ναι. Εν τω Να σε μεταξύ, ρωτήσω κάτι. να πω ναι. κάτι. Αυτοί που είχαν το κτίριο, αυτό που έκανα τη σύνδεση εγώ, το όνομα Αποστόλου που το είχαμε, δεν είναι τυχαίο το ότι αυτοί φτιάξανε, γιατί έχει να κάνει με αγγελιοφόρους, με missionaries. Και ήταν και Χρήστος.
Οκ. Ο χρησμένος. Ο χρησμένος. Να με γιώτα μου. Επίσης ήταν μόνο η οικογένεια Αποστόλου. Δεν ήταν κάποιου άλλου ποτέ. Το έχτισαν οι γονείς Και πήγε στο και γιο. πέρασε στα χέρια του γιου μέχρι τη δολοφονία. Η οποία τελείως τυχαία συνέβη αυτή την εποχή που είμαστε εμείς εδώ. Αυτές τις μέρες. Ναι. Είναι τυχαίο που είμαστε εδώ. Ήταν 5 Ιουνίου που βρέθηκε το πτώμα του, όχι εδώ, στη μεζονέτα του στην Κηφισιά. Ήταν ήδη νεκρός γύρω στις 3-4 μέρες. Άρα μιλάμε και για μια επαιτειακή Μπράβο. εβδομάδα που τυχαία, μετά το μάθαμε, ήρθαμε Ήρθαμε εδώ σήμερα Οκ. εδώ. Δεν έχουμε ιδέα ούτε για ιδιοκτήτες, ούτε για το τι έχει συμβεί. Τα ακούμε από σένα. Ναι, ναι, ναι. Ούτε οκ. Έχω κάτι τώρα Εγώ- που την ακούω και δεν έχω ιδέα. Γι' αυτό ρώτησα αν θέλετε να πω, για Όχι, να καλά μην κάνεις επηρεαστείτε. και το λες στο βίντεο, αλλά ξέρεις, αυτά τα κομμάτια, για να ξέρει και ο κόσμος. Γι' αυτό σας ρώτησα γιατί όταν πόσα θα πω. Μπράβο, γιατί όταν μιλήσαμε πριν, που σου λέω πρέπει να χτίστηκε το 60 Μμ. και μου λες, μου Το το επιβεβαιώνεις 62. και μου λες 62 άνοιξε τις πύλες Μμ. του. Δηλαδή, έχει να δώσει, δηλαδή εδώ πέρα ο χώρος ήταν μπουάτ, στυλ, καλλιτέχνες, τους βλέπεις εδώ πέρα, το νιώθεις αυτό το πράγμα, με μουσική, με live μουσική και μου το επιβεβαίωσε αυτά η Εβίτα Μμμ. πριν λίγο. Και Να είναι πούμε απίστευτο. επίσης Και- έτσι, δύο πραγματάκια, Ναι, θέλετε, ναι. για τη σύνδεση που έχει με το νεκρομαντίο σημειολογικά. Ο Ναι, γιατί χώρος σου που έχω και έχουμε μια εντοπίσει ερώτηση. δηλαδή. Κάτι πάνω σε αυτό, σου έχω και μια ερώτηση. Επειδή το ξέρεις το χώρο πάρα πολύ καλά. Έτσι. Το σημείο που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή εδώ είναι στο κεντρικό άξονα, ας το πούμε, του κτηρίου ή είναι λίγο πιο άκρη από το κέντρο? Είναι προς την άκρη. Είναι προς την άκρη. Είναι προς την άκρη, ναι. Το έλεγα λόγω της εστίας. Παρ' όλα αυτά είναι η καρδιά του, ναι. Ναι, ναι, Είναι- αυτό το νιώθω Το έλεγα καλά. λόγω εστία. της εστίας από Ναι. πίσω, κατάλαβες Ναι. τώρα. ποια άλλη Είναι η είναι εστία και είναι ο χώρος που είναι απόλυτα πιο πολύ συνδεδεμένος έτσι, σημειολογικά. Δηλαδή, έχουμε το κόκκινο που λέγαμε Ναι, πριν, ναι. έχουμε το κόκκινο χρώμα στους τοίχους, στις μοκέτες παντού. Το ρέμα που περνάει ακριβώς εδώ και που έχει σχέση με το νεκρομαντίο είναι το ρέμα του κοκκιναρά. Στην αρχαιότητα ήταν το ρέμα της πύρνας. Η σύνδεση που μπορούμε να κάνουμε με το αρχαίο, πολύ γνωστό νεκρομαντίο του Αχέροντα, ένας από τους 3 ποταμούς ήταν ο Περιφλεγέθων ποταμός. Αυτός εδώ. Όχι, Όχι, όχι αυτό. οκ. Αυτό είναι κοκκιναράς. Ο Ναι. Περιφλεγέθων είναι ένας από τους 3 ποταμούς Ναι, μπράβο, είναι 3 του- οι ποταμοί που του πατάνε- νεκρομαντίου, ναι, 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 του ναι. Αχέροντα. Επίσης έχουμε το συμβολισμό των Ερηνιών, όπου έχουμε κόκκινο αίμα να τρέχει από τα μάτια ή να φοράνε κόκκινα φορέματα. Ναι. Και η άλλη έτσι, σύνδεση που έχω κάνει, εγώ, έτσι, δεν ξέρω αν ισχύει ή όχι, είναι ότι ακριβώς όπως το νεκρομαντίο του Αχέροντα έχει δημιουργηθεί με πάρα πολύ μεγάλα υπόγεια, τα οποία ουσιαστικά λειτουργούσαν σαν συσσωρευτές ενέργειας του γεωδετικά, δηλαδή του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου που εκπέμπεται από τη Γη, συσσωρευόταν εκεί και εκεί μπορούσαν να κάνουν τις τελετές, τις Τις μοίησεις τους μύσεις και όλα αυτά. Ναι. και όλα αυτά τα πράγματα. Εδώ έχουμε κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή έχουμε ένα ξενοδοχείο, το οποίο είναι μια έκταση, όχι πάρα πολύ μεγάλη, αλλά το περίεργο που έχει είναι ότι έχει τεράστια υπόγεια σε πολλά επίπεδα, είναι 3 φορές από το ξενοδοχείο και έρχονται και είναι ακριβώς μεσοτυχία με το χώρο του νεκρομαντίου. Άρα από κάτω έχει άλλα 3 υποστρώματα. Ναι, ναι. 2 ή 3 είναι. 2 ή 3 υποστρώματα. Όπου καταλαβαίνουμε ότι θα μπορούσε να Κάλλιστα, συγκριτικά ναι. ακριβώς έτσι να λειτουργήσει σαν συσσωρευτής ενέργειας και εκεί να γίνονται κάποιες Μοίησεις. μοίησεις, κάποιες συγκεντρώσεις, όχι απαραίτητα κακά, δαιμονικά, μην το πάμε στο σατανισμό και αυτά, ανθρώπων Ναι, με καμία κάποιες σχέση. υψηλότερες Ναι, ναι. γνώσεις. Μπράβο, ναι. Γιατί Πιο τέτοιους απόκρυφες. ανθρώπους φιλοξενούσε και το ξενοδοχείο αυτό. Ήταν Οκ. πολύ ψηλά ιστάμενα. Πάντως, από ό,τι έχω παρατηρήσει, είναι χτισμένο αντίστροφα από ό,τι είναι χτισμένα τα υπόλοιπα κτίρια. Και η κατεύθυνση η οποία έχει, που δεν είναι η κεντρική πόρτα από εδώ, Μμμ. η κατεύθυνση που έχει, αν έχω προσανατολιστεί σωστά, πρέπει να κοιτάει δίπλα ακριβώς από τον ημιτό. Οπότε την Λοιπόν. υποτιθέμενη Ναι, 5 με 10 μέρες είναι. της Ανατολής. Νομίζω ότι η Ανατολή είναι από εδώ. Ναι, Από και κοιτάει εδώ. 5 με 10 Επίσης μέρες. είναι εκεί. Ναι, είναι έτσι. Εκεί πρέπει να δει ο ήλιος. Εντάξει, Άρα εδώ το έχουμε είχα Ανατολή. διαφορετικά στο κάνει- μυαλό μου. Νόμιζα ναι. ότι ο ημιτός είναι από εκεί. Όχι, Κάνει- εδώ είναι Πάρνηθα. Ναι, Πίσω, ουσιαστικά βρισκόμαστε στην Πεντέλη. ναι, Είναι εντάξει, πρόποδα ναι, στην ναι, ναι. Πεντέλη. Ο ημιτός είναι από εκεί Οπότε εντάξει, είναι από την άλλη. Ναι. Δεν είχα προσανατολιστεί σωστά. και, Ναι.
Και επίσης και αυτό συνδέεται. Δηλαδή, είναι ένα σημείο το νεκρομαντίο που γεωδετικά ενώνεται σε μία ευθεία με το σπήλαιο του Νταβέλη που λέμε σήμερα, κάποτε ήταν το ιερό του Πανός. Κάθε σπηλιά. Αυτό το γεωδετικό, η γραμμή λέει, ας πούμε, το ηλεκτρομαγνητικό, τα Leylands, περνάει ακριβώς από το ρέμα του Κοκκιναρά. Έχει Leylands. Και επίσης αυτό το νεκρομαντίο κάνει και ένα τρίγωνο με το ναό της Βραβρονίας Αρτέμιδας, στη Βραβρώνα, Ωραία. και το αμφιαράιο στον Οροπό. Ναι. Οπότε μιλάμε τρίγωνο. ούτως ή άλλως και διασταυρωμένα ένα χώρο που μας έχει δώσει ιδιαίτερη ενεργειακή σύνδεση. Χτίστηκε on purpose εδώ πέρα. Και κάπως έτσι έρχονται και κουμπώνουν όλα και όλα μαζί. Οπότε βγάζετε Παίρνει τους νόημα. χάρτες και ξεκινάτε πινέζες. Έτσι. Θέλω να δω τις διαγραμμίσεις. Το σημείο Χ. Ωραιότατα. Οπότε, Παιδιά, εσείς έχετε να συμπληρώσετε κάτι πάνω σε αυτό? όχι, πάμε να δούμε. Ωραία Γιατί μπλουζίτσα έχει να μας πράσινη. δώσει ο Εσύ χώρος. γιατί να βάλεις την πράσινη σας? Δεν έχω πράσινη. Να Δεν βάλει έχεις χρώμα πράσινο. στη ζωή του, Παναγία μου, σε παρακαλώ. Μάλιστα. Τη βλέπω με ροζ μπλουζίτσα την επόμενη, Ένα να το ξέρεις. χαρούμενο μαύρο. Έτσι, το χέρο χρώμα. ένα καλοκαιρινό μαύρο. Ναι. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Οπότε, ναι, αυτό πάμε να συνεχίσουμε σιγά σιγά να μπούμε στο κλίμα να δούμε τι θα πάθουμε. Αμέ. Ενδέχεται, δεν είμαστε σίγουροι, μπορεί να μας έρθει άλλο ένα φιλοξενούμενο άτομο. Στην πορεία θα δούμε. Ενδέχεται να έρθει. Θα είναι εκπλήξη. Λοιπόν, ωραία. Πάμε. Πάμε. Θέλω να πω καλησπέρα στο χώρο και να πω ευχαριστώ που μας έχει καλωσορίσει. Έχουμε στήσει τις συσκευές μας, έχουμε βάλει EMF από εδώ, το καμπανάκι, άλλο ένα καμπανάκι που είναι μόνο του, δηλαδή αν πατηθεί αυτό, φεύγουμε. Λοιπόν, ένα REM pod εδώ, άλλο ένα EMF εδώ, ένα EMF εκεί και από πίσω έχουμε και άλλο ένα REM pod. Λοιπόν, η σημερινή μέρα μαρκάρει και την ημερομηνία θανάτου του ιδιοκτήτη του χώρου, που ήταν ο Χρήστος Αποστόλου. Τέτοιες μέρες, λέει, τον βρήκανε νεκρό στο χώρο του, στο σπίτι του, στην Κηφισιά, με 3 σφαίρες στο στήθος. Θέλω, αν είναι εδώ, γιατί είναι πάρα πολύ λογικό ότι εδώ ήταν ο χώρος του, μεγάλος εδώ πέρα, το χτίσαν οι γονείς του. Θέλω να ξέρω αν είναι συνέχεια μέσα σε αυτό το χώρο, αν πηγαίνω έρχεται εδώ ή στο σπίτι του πέρα δόθε, πώς νιώθει που βλέπει το χώρο του έτσι εγκατελειμμένο, αν μπορεί να μας δώσει κάποιες απαντήσεις περί το σκηνικό που έγινε. Αν είναι εδώ αυτή τη στιγμή μαζί μας ο ιδιοκτήτης, ο Χρήστος, μπορεί να μας μιλήσει, να μας απαντήσει, να μας κάνει κάποια από τις συσκευές να χτυπήσει. Απαντώντας ένα ναι. Εντάξει, εγώ βλέπω διάφορα εδώ μέσα αυτή τη στιγμή. Έχω γυρίσει πίσω στον χρόνο, βλέπω εποχή 1965, 67, 70, στυλ Μπουάτ, εδώ, ξέρεις, μικρά καναπεδάκια με καρεκλίτσες βελούδινες, μουσική, πολύ χαμηλό φωτισμό. Ευχαριστώ, πολύ χαμηλό φωτισμό, συνεχίζω. Και τραγούδια από καλλιτέχνες που ερχόντουσαν εδώ πέρα και κάνουν live μουσική και τραγουδάγανε, αλλά σε στυλ Μπουάτ, μαζευόντουσαν ζευγαράκια, ακούγανε τη μουσική. Ήτανε ήρεμα εδώ, αυτή η εποχή ήταν ήρεμη. Εμένα αυτή η εικόνα μου έρχεται αυτή τη στιγμή. Κορίτσια, εσείς? Και εγώ θα συμφωνήσω. Δηλαδή, εγώ αισθάνομαι ότι για κάποιο λόγο έχει κάποια επαφή μαζί μας. Ίσως να το θέλει αυτό. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, Χρήστο, βρίσκεσαι εδώ. Μπορείς να μας δώσεις μια ένδειξη. Αν μας ακούς, αν μπορείς να συνδέθεις μαζί μας με το χώρο. Κοίτα το REM pod από πίσω, αναβοσβήνει πολύ ελαφριά, μπλε, χωρίς θόρυβο.
καμιά φορά είναι και μια ένδειξη ότι τόσο μπορούν να μπορέσει μέσα από το δικό τους ξέρεις, το μαγνητικό πεδίο, με τη δικιά τους την ενέργεια, να μπορέσουν να επηρεάσουν κάποια συσκευή. Ναι. Πάντως, πιστεύω ότι μπορεί και περισσότερο. Εσύ το ξέρεις καλύτερα από όλους. Και θα μπορούσε να μας το δείξει αυτό ή μέσα από τις συσκευές που έχουμε στήσει στο χώρο ή με κάποιο ηχητικό ρέθισμα, όπως ένας χτύπος, κάποια βήματα, αν μπορεί να πέσει κάποιο αντικείμενο. Εσύ θα βρεις τον τρόπο να επικοινωνήσεις μαζί μας. Πιστεύω ότι θα το θέλεις. Και αν θελήσεις, θα μπορέσουμε ίσως να σου κάνουμε και κάποιες άλλες ερωτήσεις και να πεις και κάποια πράγματα που ίσως να θέλεις να πεις. Που να έχουν σχέση είτε με τα άτομα που σου αφαίρεσαν τη ζωή, είτε με τους λόγους. Τα αφήνουμε σε σένα αυτό. Σε αυτό το κομμάτι εσύ θα μας καθοδηγήσεις. Για το αν θέλεις να περάσεις κάτι και με ποιο τρόπο. Εμείς είμαστε εδώ. Και σίγουρα είμαστε εδώ για να πάρουμε κάποιες απαντήσεις. Χρήστο, θέλω να σου κάνω κάποιες προσωπικές ερωτήσεις αυτή τη στιγμή. Είναι αυτά που νιώθω εγώ. Λείπανε για 3 σφαίρες, ότι σε χτυπήσαν με 3 σφαίρες. Εγώ νιώθω τις 2 εδώ μπροστά, στο στέρνο σου. Και το κάψιμο που χτυπάει πίσω στην πλάτη μου, εδώ ακριβώς. Χτυπάει πίσω στην πλάτη, ανάμεσα στη σπάλα. Αλλά νιώθω και ένα πάρα πολύ κοντά στο λαιμό, το οποίο το αίμα σε έπνιξε. Αν ισχύει αυτό που νιώθω αυτή τη στιγμή, θέλω να μου το, όχι να μου το αποδείξεις, απλά να το, πώς τη λένε αυτή τη λέξη, ρε παιδιά, βοηθήστε με λίγο, να επιβεβαιώσεις. Ναι. Να επιβεβαιώσεις. Έστω με κάτι, με κάποια συσκευή να χτυπήσει. Γιατί εγώ αυτό νιώθω αυτή τη στιγμή. Και πιστεύω ότι ήξερες ποιοι σου αφαίρεσαν τη ζωή. Γιατί βλέπω ότι το σπίτι σου ανοίγεις την πόρτα και όπως την ανοίγεις, χαμογελάς και τους καλωσορίζεις μέσα στο σπίτι σου. Ήταν 2 και ένας απ' έξω που κάταγε τσίλιες. Σε ευχαριστώ. Μπορείς και πιο δυνατά να το τεκμηριώσεις αυτό που σου λέω. Εδώ είμαστε. Ξέρω, πάρ' το χρόνο σου. Ξέρω, το δικό σου χρονοχώρος με το δικό μας είναι τελείως διαφορετικό. Φτιάξεις τι τρώω αυτή τη στιγμή. Βλέπω ότι ενώ τον έχουν πυροβολήσει και ενώ τον βλέπω με αίματα, ξέρεις, και στα χέρια, το πρώτο πράγμα που πάει να κάνει είναι να πάρει τα τσιγάρα του, να κάνει ένα τσιγάρο τελευταίο. Και δεν ξέρω αν κάπνιζε, σαν κασετίνα ήτανε. Γιατί τον βλέπω να κάπνιζε, πήγε να ανοίξει την κασετίνα, αλλά όπως το πήρε το τσιγάρο, ήταν αιματωμένα τα χέρια του. Δεν πρόλαβε να πάρει ούτε μια τζούρα πήρε τελευταία. Σε ένα καναπέ, Κατερίνα. Ναι. Ένας καναπές και ήταν, δεν ξέρω αν ήταν καφέ. Καφέ μπέζ, σκουρό, σαν μόκα χρώμα. Από τους μοντέρνους. Μόκα χρώμα, ναι. Μας απαντάει. Ωραία. Ωραία, σε ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελες να μας δώσεις κάποιες πληροφορίες για το πόσα άτομα αρχικά συμμετείχαν σε αυτή τη δολοφονία, εννοούμε στο χώρο που έγινε η δολοφονία. Αν ήταν 1, 2 ή 3, μπορούμε να πούμε εμείς και όπου συμφωνείς ότι κάτι λέμε σωστά, να μας δώσεις μία ένδειξη σε κάποια από τις συσκευές.
Το άτομο που βρισκόταν στο σπίτι σου την ώρα που σε πυροβόλησαν, ήταν ένα άτομο. Ήταν 2 άτομα. Ήταν 3 άτομα. Υπήρχε και κάποια γυναίκα εκεί, την ώρα της δολοφονίας. Το αυτοκίνητο που περίμενε ο άλλος, το αυτοκίνητο της διαφυγής, ήταν κόκκινο μπορτό. Σε κουράζουν οι ερωτήσεις μας. Γιατί έχω την αίσθηση ότι υπήρχε ένα ζευγάρι εκεί, ένας άντρας και μια γυναίκα. Έχω άδικο ή όντως υπήρχαν ένας άντρας και μια γυναίκα. Ήταν οι άνθρωποι που τους άνοιξες και μπήκανε μέσα. Άρα ήταν ένα φιλικό σου ζευγάρι. Τους ήξερα. Όταν μπήκε μέσα, τους ήξερα. Και ήταν άντρας και γυναίκα. Τους καλωσόρισε. Αυτό το βλέπω που ανοίγει την πόρτα. Είναι μια βαριά πόρτα ξύλινη με σαν σκαλιστή και χρυσό το τέτοιο. Και το ανοίξει γιατί και το σπίτι του μέσα ήταν όλο μάρμαρο. Πεντελικό μάρμαρο. Δεν ξέρω γιατί, αν ισχύει αυτό. Πολύ, δεν ξέρω. Έτσι, και ανοίγοντας την πόρτα ήταν σαν να τους καλωσόρισε. Και ήταν ζευγάρι. Ήταν άντρας και γυναίκα. Γι' αυτό βλέπω εγώ 3. Και κάποιος απ' έξω. Ναι, το κάρα για τις ηλιάς. Γι' αυτό ήταν και τόσο φιλικά, γιατί είδε και μια γυναίκα, είδε κάποιους ανθρώπους φίλους του. Αυτοί οι άνθρωποι, ναι. Ήταν φίλοι σου. Ναι. Παιδιά, εσείς, καμία ερώτηση? Τι σας έρχεται, τι νιώθετε? Εγώ δεν θέλω να σας προσανατολίσω. Μάνα μου, δεν προσανατολίζεις. Όχι. Συμμετέχουμε όλοι μαζί. Έχετε πιάσει μια ροή για ένα συγκεκριμένο θέμα. Εγώ δεν νιώθω τίποτα από αυτό. Είμαι σε άλλο timeline τελείως. Ωραία. Πάμε στο timeline. Πάμε. Ας το αφήσουμε τώρα αυτό, το timeline. Δεν αποκλείεται αυτό που Όχι, αισθάνεσαι. τίποτα δεν αποκλείεται. Απλά Οπότε γι' αυτό δεν πες το, συμμετέχω γιατί- σε αυτό. Ναι. Δεν θέλω να το διακόψω, να δούμε πώς πάει η ροή. Ωραία. Πες ότι αυτή τη στιγμή δεν θέλει να απαντήσει, να κάνει, να ράνει πάνω σε αυτό το κομμάτι που μπορεί να τον ενοχλεί. Πάμε σε αυτό το timeline που βλέπεις εσύ. Εγώ είμαι πιο πολύ του χώρου, καμία σχέση με τον Οκ. ιδιοκτήτη, καμία σχέση με αυτό. Σαν ένα σκηνικό που έχει συμβεί εδώ εν λειτουργία, κάτι με ζευγάρι. Σκεφτόσαι και την ώρα που λέγες για το ζευγάρι, αλλά όχι στο κομμάτι αυτό με τη δολοφονία. Ναι. Καθόλου με αυτό. Εσύ βλέπεις ένα ζευγάρι μες στο χώρο. Βλέπω ένα ζευγάρι μέσα στο χώρο. και Ωραία. εγώ ξέρεις ότι γενικά δεν βλέπω τέτοια πράγματα και δεν έχω πώς έχεις την αίσθηση ότι μια κοπέλα τη σέρνε. Ναι. Αυτό βλέπω, ένα τζακωμό, κάτι πολύ έντονο. Ένα τσακωμό. Οκ, μπορεί να βλέπεις κάτι, ένα σκηνικό. Ναι, ένα μεμονωμένο γεγονός μπράβο. όμως. Δεν έχει κάτι γύρω-γύρω από αυτό. Που όντως όμως μπορεί να συνδέεται, γιατί αυτό το ζευγάρι μπορεί να συνδέεται Ναι, μπορεί να και με συνδέεται αυτό που λέμε ναι. αυτή τη στιγμή. ναι. Και να έχει ροή. Δηλαδή, μπορεί να ήταν ένα ζευγάρι αυτοί να τσακωνόντουσαν, να ήταν ζευγάρι, όπως λες, να τσακωνόντουσαν και να υπάρχει η ροή ότι αυτή ήταν. Ή να συνδέονται όλοι αυτοί Μπράβο, με ναι. το ζευγάρι αυτό. Μπορεί αυτή να μην ήθελαν, μπορεί η οτιδήποτε. κοπέλα να μην Οπότε- ήθελε να κάνει τη δολοφονία. Έτσι και όλος να της λέει να γλυσσέρνει όπως τη βλέπεις εσύ και να της λέει όχι, θα πάμε να το κάνουμε. Ή να ήξερε κάτι που δεν θα έπρεπε Μπράβο. να ξέρει. Κάτι τέτοιο. Γι' αυτό πες το, γιατί είναι τόσο έτσι κι αλλιώς ο χώρος. Ναι, Από πάρα μπορεί πολλές να είναι πλευρές. οτιδήποτε. Οκ. Οπότε όλα παίζουν. Και δεν υποχρεωτικό και να συνδέονται, γιατί μιλάμε και για Όχι. από την αρχαιότητα πράγματα. Όχι γενικά και ο καθένας Ναι, αντιλαμβάνεται γι' αυτό. πολύ διαφορετικές Βέβαια. καταστάσεις. Παίζουν όλα. Ισχύει. Εγώ κάνω ένα break
Για να πάρετε Ναι. Ναι. σειρά υπόλοιπη. Θέλεις να συνεχίσεις αυτή την αίσθηση που έχεις. Είναι αυτό βασικά και απλά νιώθω συνέχεια μία δόνηση. Μία δόνηση, μία ταραχή, μία καίνε τα αυτιά μου, γενικά πράγματα που εμένα δεν μου συμβαίνουν. Και μέχρι πριν λίγο ήμουν πάρα πολύ καλά. Ναι. Ίσα-ίσα σχεδόν κρύωνα. Αυτή τη στιγμή Ναι, ναι. σκάω. Τώρα νιώθεις ότι σκάς. Τώρα σκάω. Από την ώρα που καθόμουν εδώ, γι' αυτό έφυγα. Αν νομίζω το αυτιά μου παίζει έναν κόκκινο. Την ώρα που συζητάγαμε για το Ναι, θέμα όχι, αυτό. γι' αυτό. Ναι. Αλλά όχι σχετικά με αυτό. Σαν το χώρος. Ο χώρος. Σαν να γίνεται έβγαζε με κάποιον βουλά. θυμό ο χώρος. Ναι. Μπράβο, σαν να έβγαζε θυμό ο χώρος. Μπράβο. Ναι. Αδικία, έτσι ένα... Ένα περίεργο συνέστημα. Ναι, περίεργο. Μια πικρία, μια... Ανάμεικτη. Ναι. Λοιπόν, Νικολή, δεν βγάζεις λίγο το Spirit Talker. Όχι το Ghost Tube, γιατί μετά θα βάλω Ghost Box εγώ. Γιατί το έχω... Το Vox, ναι. Το Vox. Τώρα Αυτό, είναι ο Νίκος που έχει... το όχι. κινητό, Δεν είναι ο Νίκος έχει θερμό. Α, οκ. Ο Νίκος είναι εδώ. Ωραία. Αλήθεια. Αν ανοίξω τα δεδομένα, Είσαι δεν εδώ. άνοιξα, τώρα τα άνοιξα, Α, και πλησιάσω, πριν- συγγνώμη, βαράει το EMF από εδώ, Ωραία. με δεδομένα. Ναι. Αν τα κλείσω και βάλω το fly, Δεν βαράει. Άρα δεν ήταν Τι? δεν ήταν το κινητό. Απλά, ξέρεις, αποκλείουμε λίγο το... όχι, είναι Ωραία, ας το αφήσουμε το συγκεκριμένο για το οτιδήποτε. Μπράβο. Και βλέπουμε Άρα, παρακάτω. ναι. Ναι. Όχι, για να αποκλείσουμε το κομμάτι Για να αποκλείσουμε, του- ναι. Γι' αυτό το είπα. των μπορεί να εκπομπών. με συμπαθεί από πριν. Μπορεί. Κοίτα, και το ρεμ με το που το πλησίαζε σε βάρκε. Η εκπομπή έχει προτίμηση. Να καλυμπράρει λίγο τι θέλει. Αυτό ποιο είναι? Είναι το Spirit Talk. Άρα. Και μετά πάμε να κάνουμε λίγο ράβδους, γκρεμές. Ναι. Πάντως, Θα τα αφήσω Πιστεύω ότι υπάρχει- υπάρχει. Ναι, υπάρχει, είδα σαν Έχεις υπάρχει βάλει το- και λίγο θυμό. Χορός. Ναι. Και πιστεύω Ναι, ότι αν συγκεντρωθούμε και το Ναι. πιο πολύ, θα το βοηθήσουμε να Να το χρησιμοποιεί. αφήσουμε να Ναι, δώσει. ναι. Λοιπόν, το έχεις ανοίξει. Ναι, το έχει ανοίξει. Ωραία. Λοιπόν, σου έχουμε βάλει και κάτι βοηθητικό εκεί πέρα, το οποίο μπορείς να απαντήσεις και μέσα από αυτό, με κάποιες λέξεις. Σε ερωτήσεις που κάναμε πριν. Πες μου κάτι, αυτό που έβλεπε η Βούλα με το ζευγάρι έχει άμεση σχέση με τον ιδιοκτήτη? Ήταν γνωστό το ζευγάρι? Τι σε ενοχλεί αυτή τη στιγμή, για πες μου. Που σου κάνουμε τέτοιες ερωτήσεις. Μήπως ενοχλεί γενικώς η παρουσία μας. Μήπως σε ενοχλεί το πολύ το φως? Δάσος εκδικητικός. Δάσος εκδικητικός. Ναι. Μήπως θέλει να Περπατάω. μιλήσει σε κάποιον συγκεκριμένα. Περπατάω. Τι ρώτησες? Μήπως θέλει να μιλήσει σε κάποιον πιο συγκεκριμένα. Ναι, και πώς θα απαντήσει. Ναι. Θέλεις να μιλήσεις μόνο στην Κατερίνα. Είμαι πολύ ντροπαλός. Τι? Είναι πολύ τροπαλός. Θέλω να μου το δείξεις και με κάποιον άλλο τρόπο πέρα από το ρεύμα.
Τι ακριβώς θέλεις να μας πεις? Πες μας εσύ, οδήγησέ μας εσύ. Στο ποιο κομμάτι θέλεις να ασχοληθούμε και να ρωτήσουμε? Θέλεις να μιλήσουμε για τον Νεκρομαντίο και τις Ευμενίδες? Τρία φώτα. Έχουμε 3 φώτα. Ακριβώς. Ακριβώς 3 φώτα. Άρα είσαι έξυπνο. Είσαι έξυπνο. Έξυπνη οντότητα. Intelligent being, intelligent entity. Άρα ξεκινάμε με το βασικό ότι μας βλέπεις. Ακριβώς. Μας βλέπει. Μας ακούει. Ναι. Και μας ακούει και μας βλέπει. Σου είναι εύκολο να επικοινωνήσεις με εμάς? Μπορείς να μας αισθανθείς? Άρα έχεις κι εσύ την ίδια δυσκολία, πιθανότατα λιγότερη δυσκολία από ό,τι έχουμε εμείς. Θα παίξουμε ένα παιχνιδάκι. Εφόσον δεν θες να απαντήσεις έτσι. Θα παίξουμε ένα παιχνιδάκι. Μην επιστρέψετε εκεί. Εγώ θα επιστρέψω εκεί. Θα έρθω. Στο υπόσχομαι. Θα μας πεις όμως γιατί δεν θέλεις να επιστρέψει η Κατερίνα εκεί? Φοβάσαι μην αποκαλύψω την αλήθεια. Μήπως θέλεις να μάθουμε μερικά πράγματα? Έφερα μια πιο σκοτεινή τράπουλα σήμερα. Και τη βάζω εδώ για να πάρει την ενέργεια του χώρου. Αν και δεν το κάνω αυτό συνήθως. Ναι. Θέλω να έρθετε όλοι να πάρετε από μία, χωρίς και μετά να την κοιτάξετε. Οκ. Μετά θα την κοιτάξετε. Θα την κρατήσετε πάνω σας. Κλειστή, έτσι. Κλειστή. Όπως και την πάρετε, είτε ανάποδη είτε όρθια, δεν μας πειράζει. Ωραία. Και εγώ θα τη μεταφράζω. Εγώ απλά την αφήνω εδώ. Να μην φαίνεται. Δεν φαίνεται. Απλά Μπράβο, την γιατί αφήνω έχω βγάλει τα δίπλα. καβά μου και δεν βλέπω. Λοιπόν. Ποιος πήρε πρώτα την κάρτα? Εγώ. Ωραία, κάνε την ερώτησή σου που θέλεις. Jones. Δεν πρόλαβα. Τι? Εγώ θα ρώταγα το όνομα του άντρα. Jones. Οκ. Καλά, εντάξει. Ναι, Μπορεί και όχι. ωραία. Θα ρώταγε σαν το όνομα του άντρα. Θα ρώταγα το όνομα του άντρα και γενικά αν υφίσταται ο άντρας σε αυτό το ζευγάρι που βλέπω. Ωραία, για δείξε την κάρτα. Πανσέλινος. What? Α, Β, Γ, Δ, Ε, Ζ, Ήτα. Δεν ξέρω ποιος ήταν Ηλίας. Ηλιόπουλος από Ήτα. Έτσι. Ναι. Επίσης, εδώ μέσα, έχει να κάνει, αν τη δεις, τη βλέπεις, έχει να κάνει με την Πανσέλινο. Πέθανα ξαφνικά. Πέθανες ξαφνικά. Έχει να κάνει με την Πανσέλινο, εδώ, το οποίο σημαίνει ότι εδώ πέρα έχει να κάνει ο με άντρας. αρχαίες θεότητες. Συγγνώμη, γιατί τώρα κόλλησα λίγο. Ρώτησες τον άντρα τον δολοφονό? Όχι, όχι. Στο ζευγάρι που βλέπω εγώ. Που βλέπει. Βλέπει Γιατί έναν Ηλία. έκανα μια σύνδεση γι' αυτό. Μπορεί να ήταν και αυτό που έλεγαμε για το ζευγάρι των δολοφόνων. Έτσι. Εμένα μου βγήκε το όνομα Ήτα, Ηλίας. Λοιπόν, το οποίο δείχνει την Πανσέλινο εδώ πέρα.
Δείχνει το δάσος, έτσι. Όπως είπε και η Εβίτα, συνδέεται με τη Βραβρώνα, άρα έχουμε να κάνουμε την Άρτεμις και έχουμε να κάνουμε με αρχαία ελληνικά μυστήρια, γιατί έχει να κάνει με τη Σελήνη. Το άλλο πρόσωπο της Άρτεμις, της θεάς Άρτεμις. Έτσι. Αυτό που μας λέει αυτή η κάρτα, ότι εδώ πέρα γινόντουσαν διάφορα μυστήρια και ειδικά όταν ήταν πανσέλινος, έχει να κάνει με τους ναούς κτλ. Εβίτα μου. Μάλιστα. Τώρα με αυτό είναι ακριβώς, δηλαδή, μας έχει δώσει πάρα πολλές φορές αυτό το συμβολισμό με το φεγγάρι. Ωραία. Μας έχει μιλήσει για φεγγάρι, Okay. μας έχει μιλήσει για ήλιο, για το Ήτα που είπες πριν. Ήλιος, Απόλλωνας, Άρτεμις. Ναι, και μας έχει μιλήσει, ή μπορεί να είναι κάποιο παρατσούκλι. Φως. Μπορεί να είναι και κάποιο παρατσούκλι αυτών των ανθρώπων. Μπράβο. Γιατί σε άλλες Ελαφρό δύο... χτύπημα. Κάντο. Για πες. Γιατί σε άλλες δύο συνεδρίες μας έχει πει για το ίδιο πράγμα. Για τον ήλιο, για το Ήτα. Για το φεγγάρι, Ναι. για κάποιες άνθρωποι που μαζεύονταν, για κάποιον με ίσως υποκοριστικό το ήλιος. Ηλίας. Άρα Ήτα. μιλάμε και για μυστηριακό και θέλω να μάθω Ναι. αν αυτή η απάντηση και σήμερα και οι άλλες δύο συνδέονται και κυρίως με ποιο τρόπο. Τι ακριβώς θες να μας πεις με αυτό. Ωραία. Δείξε μου την κάρτα. Συνδέονται με έναν άντρα μελαχρινό, στην ηλικία 30 με 31, δεν ξέρω πόσο χρόνο ήταν ο άνθρωπος, max 35. Και γάμα, και όργος ποιος Περπατάω. ήταν. Ποιος ξέρει. Δεν ξέρω. Ή μήπως συνδέονται με τα αίτια. Δώσω μια κάρτα εδώ, να τη Σαν να, γυρίσω είναι λίγο ο στο βασι... φως. σαν να είναι βασιλιάς. Κάποιος πολύ ψηλά ιστάμενος. Πάρα πολύ υψηλός ιστάμενος. Και σε ένα μυστηριακό κύκλο είναι πολύ φυσιολογικό να έχει την επωνυμία ήλιος. Άρα μας παραπέμπει πού, σε κάποια meetings, κάποιες... Ναι, γιατί μου βγαίνει ότι είναι ένας πολύ υψηλό, σαν βασιλιάς βγαίνει εδώ, το οποίο είναι γάμα στο όνομα ή επώνυμο, έτσι, το οποίο είναι με καραμελάχνος, είναι μεταξύ 30 με 35 χρονών, κρατάει και το σκύπτρο στα χέρια του. Γάμα είπες το επώνυμο. Είπα γάμα, Αν όνομα ή είναι η επώνυμο. καταγωγή. Μπορεί να είναι και η καταγωγή. Γιατί έτσι. και κάτι τέτοιο έχει. Βαρύδι. Κρατάει κάτι στα χέρια του που είναι βαρύ. Sorry, αυτό πήγα να πω τώρα. Βαρύ στα χέρια, που είναι σαν σκύπτρο και έχει το πρόσωπο του λιονταριού απάνω. Άρα κάποιος πολύ δυνατός ψηλά ιστάμενος. Ναι, Και το γάμα μπορεί να είναι και η καταγωγή. έχεις δίκιο. Λοιπόν, Μπορεί να είναι ο τρίτος. Γιατί το λέω με τη λογική ότι το ταυτίζω με άλλες συνεδρίες που έχει δώσει πληροφορίες. συνδέονται μα και οι άλλες συνεδρίες. Γι' αυτό το συνδέω. Συνδέονται μαζί. Γιατί κάθε φορά μπορεί να συνδέσεις κάτι καινούριο. Στέλιο. Ποιος πήρε μετά? Κάτσε, περίμενε. Τη δικιά μου την έχω αφήσει εκεί. Θα κάνεις την ερώτηση στο χώρο. Όχι, δεν έχω καθόλου ερώτηση. Δεν έχω καθόλου ερώτηση. Τι έχει συμβεί σήμερα. Δεν έχω καθόλου ερώτηση. Δεν έχεις καθόλου ερώτηση? Όχι, απλά να τη δείξω μία την κάρτα και τη φέρνω. Πού τη ρε. Παίρνεις λίγο ενέργεια από το προηγούμενο ξενοδοχείο. Λοιπόν, εγώ την έχω ανάποδα. Είναι ανάποδη. Δεν πειράζει. Υπάρχει και Λοιπόν, συμβολισμός. Αν δεν το βλέπουνε, τέλος πάντων, εδώ πέρα Σάρα. πάνω, Σάρα. εδώ πάνω γράφει ανάποδα, για την ανάποδη κάρτα, τη λέξη χρήματα. Την έχω ανάποδα. Άρα, Η αιτία. ζήτα, όνομα ζήτα, και η αιτία που έγινε η δολοφονία ήταν για χρωστούμενα χρήματα, που δεν τα πήρανε ποτέ. Για χρήματα. Το είδανε. Έτσι. Πάμε. Λοιπόν, επόμενος. Εγώ θέλω απλά να μου πει για ποιο λόγο είναι εστιασμένο μόνο εκεί και μόνο μέσα στο τζάκι. Ό,τι ανοίξει υπάρχει. Οκ.
Αυτός ξέρουμε τι χρώματα ήταν ο Χρήστος. Αν Δεν ήταν έχω δει ξανθός. δεν ξέρω. Ωραία. Πάντως ήταν όμορφος από ό,τι λένε, δεν πρεμιέ, τέτοια. Α, τότε μπορεί να είναι εννοώ, αυτός. κατάλαβες. Τέτοια κατάσταση. Περιζήτητος, ευγένης. Γιατί αυτός βγαίνει εδώ πέρα. Δεν ξέρω πόσο χρόνο ήταν όταν έφυγε από τη ζωή. Όταν έφυγε ήταν 45. Αυτό που είπα εγώ μεταξύ Ναι. 42. Ναι. Λοιπόν, Και γενικά ήταν ένας ωραίος, Εκεί που κατοικεί η Φρίκη. περιζήτητος, ευγένης και Ωραία. bon vivant και τέτοια. ΑΒ, Γ, Δ, Ε, Ζ, Ευάγγελος, Ελευθέριος, Ευγένιος. Λευτέρης. Εγώ πώς το συνδυάζω, σου λέω. Λευτέρης. Είναι ένας από αυτούς που τον δολοφόνησε. Μας το είχε πει πριν 3 χρόνια αυτό. Ορίστε. Ελευθέριος, Λευτέρης. Δώσουμε την Λευτέρης, καρτούλα να σας. τη δείξω και αυτή. Ναι. Την έδειξε πριν ο Νίκος, νομίζω. Όχι. Α, όχι, δεν την έδειξες. Εν τω μεταξύ, παρόμοια κάρτα βγήκε και πριν, έτσι. Ναι, αλλά ήταν μελαχρινός. Ναι, εδώ δεν είναι ξανθό. Ναι. Ο μελαχρινός πρέπει να ήταν αυτός που ήταν ο ελίτ, ο αρχηγός, αυτός που κινούσε λίγο τα νήματα εδώ πέρα. Ο ήλιος. Μπράβο. Αυτός εδώ πέρα είναι ο ιδιοκτήτης. Το ε που δολοφόνησε, που έκανε στην ερώτηση. Άρα συνδέονται όλα αυτά. Λοιπόν, άλλη μία και μετά κάνουμε και άλλα πράγματα. Έτσι, μικροπειραματάκια. Άγνωστος. Άγνωστος, μάλιστα. Αχ, κανονικά δεν πρέπει να τα βάζω εδώ πέρα. Δεν πειράζει, θα τις καθαρίσω, θα πάω σπίτι. Έτσι να κλείσουμε λίγο τη θερμοκρασία. Ησυχία. Κάνουμε ησυχία, περίμενα. Μάλιστα, ό,τι πείτε. Εμείς όμως θέλουμε να μας κάνει σπασαρία. Εμείς θα κάνουμε ησυχία. Ένας δεν κινείται λίγο, δεν δυσκολεύει. Σε ενοχλεί αυτό που κάνω? Δεν με ενδιαφέρει. Εμένα μ' αρέσει. Σε αντίστοιχη που του είπα, σου είπα να το πειράξει. Εντάξει. Γενικά όταν πληθαίνουν εκεί πέρα παράδειγμα πράγματα. Πάμε τώρα. Τα νεκροταφεία κρύβουν μυστικά. Τα νεκρομαντία κρύβουν μυστικά. Μας πάει σε νεκρομαντίο τώρα. Έτσι. Πάμε. Είμαι εδώ έξω και πίσω σας, μην τρομάξει κανείς. Ευτυχώς που το είπα κιόλας. Τραβήτε. Πλησίασε κάποιος το χέρι απλά για να δει πού πιάνει το ρεύμα κάποιον. Περίμενε. Μπορεί να πιάνει εμένα τώρα. Δεν νομίζω, αλλά θα Για μπορούσε. σήκω λίγο, ρε Ρίτα, να δούμε. Όχι. Όχι. Μήπως η μπαταρία. Λοιπόν, πάμε. Πρέπει να αλλάξω, να είμαι σίγουρος. Ο Σεφ. Πάω λίγο πίσω σας. Ναι. Ναι, Εβίτα μου διάλεξε τι θέλεις. Λοιπόν, δεν το ξέρω, βλέπω, το ξέρω, όχι το βλέπεις. Έχω Μικρή.
Στέλιο. Στη φρίκη μου. Στη φρίκη του είναι ο Στέλιος αυτή τη στιγμή. Το ξέρουμε. Ό,τι θες. Όποια θες. Θες δεν θες. Θες δεν θες. Πάμε, Νίκο, έλα. Διάλεξε καρτούλα. Πάμε. Λοιπόν, επίτα μου. Τι ερώτησή σου είναι τώρα εδώ στο χώρο? Λοιπόν... τώρα σου λέω. Σκοτάδι. Ωραία. Θέλεις να μιλήσουμε τώρα για τον νεκρομαντίο? Ωραία. Δείξε μου τι κάρτα σου. Είσαι κάτι που αφορά τον νεκρομαντίο? Αυτό. Ωραία. Λοιπόν, Απόδειξη. έχεις αιμονή με τον νεκρομαντίο? Σύνδεση. Σύνδεση. Αλλά στο βγάζεις σαν αιμονή εδώ. Εσένα ναι. Όπως το βλέπετε όλοι, έχει μια σύνδεση με τον νεκρομαντίο και έχει μια αιμονή με τον νεκρομαντίο. Σαν σύνδεση, αυτό που λες. Αυτό, μια σύνδεση, μια επαφή. Μμμ. Κάτι σαν να θέλει να μεταφέρει. Ωραία. Και σαν να μην μπορώ να το εντοπίσω και αυτό. Αλλά έχω αισθανθεί και πάρα πολύ αγάπη από το χώρο αυτό. Άρα, αυτό που βγάζει, της απάντησε σωστά, γιατί βγάζει το ερωτικό ζευγάρι εδώ. Που μπορώ να το δείξω. Φέρτε να δείτε. Το ερωτικό ζευγάρι και βγάζει την αιμονή, αλλά είναι η σύνδεση της Εβίτας με το χώρο. Όταν ένας άνθρωπος έρχεται και 10 φορές, 11η σήμερα, έχει μια σύνδεση Σήμερα, εντωμεταξύ, Το σώμα μου είναι εδώ γύρω. Έλα. Οκ. Σήμερα, εντωμεταξύ, είναι πιο πολύ έντονη η ενέργεια, έτσι που αισθάνομαι, από τον Αποστόλου. Από ότι από τον νεκρομαντίο, όπως άλλες φορές. Τις άλλες φορές είναι ουσιαστικά αυτό. Επίσης, αυτή η κάρτα ξέρεις τι μπορεί να είναι. Τι? Είπες κόρη να είναι κάτι μαγικό. Είπες ότι νιώθεις πιο πολύ έντονη την παρουσία του. Ναι. Κοιτώντας αυτή την τράπουλα, έτσι, Ναι. έχουμε αυτό το χαρτί. Έχουμε και λέμε, υπάρχει η σύνδεσή σου με αυτό το χώρο, το αγαπάς, στο βγάλεις σαν αιμονή, έχεις την αγάπη, την νιώθεις. Το ζευγάρι που μπορεί να τον δολοφόνησε, που λέγαμε εδώ πέρα, που το έχουμε συνδέσει όλο αυτό μαζί. Αλλά επίσης ότι αυτό συνδέεται με το ζευγάρι κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Και επίσης... Μήπως η κοπέλα, sorry που το λέω, η κοπέλα του αλουνού είχε κάποια σύνδεση ερωτική με τον Χρήστο. Θα μπορούσε. Και αυτός είχε αιμονή. Αστέρι. Ο φίλος της, ο γκόμενος να είχε αιμονή. Επίσης, τα χρήματα μπορεί Που να μας βγήκε είναι, πριν. να είναι στην πορεία η αφορμή. Μπράβο. Και τα αίτια να είναι ακριβώς να έχουν σύνδεση με το κτίριο και το νεκρομαντίο. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι να ήταν κοντά για κάποιο λόγο, Μπράβο. μοιήθηκαν σε κάποια πράγματα, μπήκαν σε κάποιες διαδικασίες και αυτό που είπες μπορεί να συνδέεται. Να ήταν ο Χρήστος, να είχε σχέσεις παράλληλα με αυτή την κοπέλα, Ναι. η οποία Ναι, ο φίλος της ήταν ο άλλος και να γίνει όλο αυτό. Για να το Δηλαδή, εμένα αυτό το σενάριο που μου έρχεται στο μυαλό είναι ότι, sorry παιδιά, μπορεί να είναι λίγο επιστημονικής αφασίας αυτό. Αφασίας που θα πω. Φαντασίας, αφασίας. ακούσατε. Ναι. Λοιπόν, επιστημονικής, εγώ το λέω αφασίας, αλλά είναι φαντασίας, ότι εσκεμμένα αυτό το ζευγάρι, αυτός έδωσε την κοπέλα και την πάσαρε στο Big Boss, Είμαι στα 60 μου. το αφεντικό, για να αποσπάσει λεφτά. Ναι. Μπορεί να μην ήταν ζευγάρι κανονικά, Ναι, να είχαν κάποια σύνδεση άλλη. μπράβο. Και να έγινε όλο αυτό το μακελιό για χρήματα και τον χρησιμοποίησανε η κοπέλα αυτή Αυτό. για αυτό το πράγμα. Οι κάρτες πιο πριν σας βγάλαν το εξής. 2 άντρες. Ένας μελαχρινό, ένα ξανθό. Ναι, Μία σχέση, μπράβο, χρήματα, Μπράβο. τα οποία ήταν ανάποδα. μπράβο. Και τι άλλο. Και, και κάτω από το φεγγάρι και καλά. Πενσέλινος ότι και καλά ίσως μυστικισμό να είναι κτλ. μυστικισμός και Ναι. τα ρέστα. Απλά σου επαναλαμβάνω λίγο τις κάρτες όλες. Άρα συνδέονται, μόλις τελειώσω εδώ πέρα, συνδέονται όλα αυτά μαζί.
το σενάριο αυτό που λέω ότι δηλαδή αυτός, το αφεντικό ο Χρήστος, να του αποσπάσουν τα λεφτά, πασαρίστηκε η κοπέλα εκεί πέρα και αυτό που είδες εσύ, Βούλα, ότι ο άλλος την έσερνε, γιατί μπορεί να μην ήθελε να το συνεχίσει αυτό το παιχνίδι. Να το βλέπε, δηλαδή ότι ήταν ένα παιχνίδι και αυτή δεν ήθελε να το συνεχίσει και ο άλλος της έλεγε όχι μέχρι το τέλος θα το συνεχίσεις γιατί είναι να πάρουμε λεφτά. Και να πήγανε μετά και να τον πυροβολήσουν γιατί βλέπουμε ότι εγώ βλέπω ότι τους καλωσόρισε μες στο σπίτι. Πάμε την ερώτησή σου τώρα εσύ. Εμένα η ερώτησή μου έχει να κάνει με... Πιστεύω ότι θέλει να αλλάξουμε μέρος. Και αυτή είναι η ερώτηση. Αν θέλει να αλλάξουμε μέρος, να φύγουμε από εδώ. Οκ. Ο δρόμος. Ο δρόμος. Στον δρόμο δεν μπορούμε να πάμε. Στον δρόμο δεν μπορούμε να πάμε, αλλά δείχνει το φως. Εκεί που υπάρχει, λέει, το φως. Okay. Έτσι, εκεί που υπάρχει, δηλαδή να είστε εκεί που είναι το φως. Τώρα φως είναι αυτό το τζάκι και φως είναι και πάνω έχει Και το απάνω άλλο τζάκι πάνω στο δεύτερο όροφο. Ωραία. Το φως μπορεί να είναι και έξω, κάτω από το φεγγάρι. Ναι, αλλά έχει να κάνει με το φως, με το φως, με την... δεν ξέρω, Μπορεί ίσως να το δωμάτιο- σημαίνει επίσης και πίσω από το φως. Μπράβο. Έτσι. Τα παιδιά παίζουν. Όντως, τα παιδιά παίζουν. Ναι, και είναι δύο παιδάκια εντωμεταξύ. Δεν είναι λάθος αυτό που λέει. Τα παιδιά παίζουν. Κοίτα πώς συνδέθηκε αυτό. Τον Νίκο ή τη δικιά μου θες τώρα. Βγάλε, ποιος πήρε τώρα, Ο εσύ. Στέλιος πρέπει να πει Ωραία. πρώτος. Έχεις κάποια ερώτηση, Στέλιο μου? Όχι ερώτηση ακριβώς. Αυτό που θέλω Ναι. από εδώ και μετά είναι να μείνει κολλημένο σε ένα συγκεκριμένο, ας το πούμε, μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Οκ. Εντάξει, για να μην μπερδευτούμε. Την έχω ανάποδα την κάρτα έτσι κι αλλιώς. Είναι κολλημένος με τη γυναίκα που αγαπούσε. Και το οποίο βγαίνει ανοιχτόχρωμη. Ναι. Ήταν ανοιχτόχρωμη. Ωραία. Σου λέω και εγώ πιο πολύ αυτό αισθάνομαι. Είναι κολλημένος με τη γυναίκα. Έτσι της την έδωσα. Βέβαια έτσι είναι η κανονική εικόνα. Είναι κολλημένος με τη γυναίκα Αυτή αυτή. είναι εδώ. Αυτή είναι εδώ. Είναι εδώ. Ορίστε. Είναι κολλημένος με αυτή τη γυναίκα. Ναι. Καλά, αυτή είναι ζωντανή ακόμα. Ναι, ναι, ναι. Νίκο. Να σου πω ότι δεν έχω ερώτηση. Ζηλιάρη. Πώς την πήρες, ανάποδα ή όρθια? Πώς την έδωσε, πώς ήτανε? Έτσι ήτανε. Πάλι μου βγαίνει το ήττα. Ήλιος. Ήλιος, Ηλίας Δεύτερη και μου φορά. βγαίνει μάγος, μύστης. Άρα αυτό που λέγαμε. Ναι. Πολύ ψηλά ιστάμενο σε κάποιο μυστηριακό σύστημα. Έχει να κάνει αυτό το πράγμα, ό,τι συνδέεται εδώ πέρα έχει να κάνει με μαγεία, αρχαίο μυστικισμό, αρχαιοελληνικό μυστικισμό, μύση Ναι, και ό,τι ιστορία που βγαίνει με τον Αποστόλου, ναι. που είχε να κάνει με τα λεφτά, με την κοπέλα, με όλα αυτά. Λοιπόν, θέλετε να μετακινηθείτε κάπου αλλού? Ωραία. θέλετε. Να Ό,τι κάνουμε το θέλετε. εξής. Να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι, Ναι. να οργανωθούμε Ναι. για να αλλάξουμε και μέρος ό,τι Σήμερα θέλετε. μας πάει εκεί. Θα μας τα λέει και τα όχι σας. Εμένα το ναι μου είναι το στρογγυλό και το όχι μου είναι έτσι. Ωραία. Πάντα. Εμένα το ναι μου είναι όταν ανοίγουν οι ράβδοι και το όχι είναι αυτό. Okay. Εγώ θα τα ρωτήσω γιατί ποτέ δεν είναι σταθερό. Εγώ δείξε μου το ναι. Δείξε μου το όχι. Ωραία, κύκλος είναι όχι, δεξιά-αριστερά είναι ναι. Το αντίθετο από μένα, ναι.
Είναι πάνω από μία παρουσία στο χώρο. Εμένα λέει ναι. Όχι. Εμένα σταθεροποιήθηκε εδώ. Το οποίο είναι ναι ή όχι. Στουαρτ. Η μία είναι στο ναι, η άλλη είναι... δεν έχει κάνει τίποτα. Οκ. Συναισθηματική. Ναι, όχι. Και ναι. Σε ό,τι είναι στο χώρο υπάρχει δυνατότητα ξεκάθαρης επικοινωνίας. Εμένα λέει όχι. Δεν απαντάει. Εμένα ένα μικρό ναι. Ωραία. Ενδιαφέρον. Σαν να υπάρχει δυσκολία δηλαδή. Σε δυσκολεύει κάποιος από εμάς. Δεν είμαστε κακοί. Σε δυσκολεύει κάποιος από εμάς να έρθει επικοινωνία. Ναι. Όχι. Κενό. Τέλεια. Σ' αρέσει κάποιος περισσότερο από εμάς ώστε να μιλήσεις και να του πεις αυτό που θες. Ναι. Ναι. Καθένα. Ναι. Ωραία. Είμαστε και πολύ. Ωραία. Θέλεις να έρθεις σε επικοινωνία με την Εβίτα. Όχι. Μικρό ναι. Εμένα δεν ξέρει τι θέλει να απαντήσει. Πάει μία ναι, μία όχι. Ναι. Είναι ένα όχι, ένα ναι και ένα δεν ξέρω. Ωραία. Θες να έρθεις σε επικοινωνία με τη Βούλα. Η φωνή της. Κενό. Κενό. Το ίδιο μου κάνει εμένα. Ένα μικρό ναι. Τι γίνεται σήμερα. Χέρι. Θες να έρθεις σε επικοινωνία με το Στέλιο. Κενό. Ναι. Ναι. Θες να έρθεις σε επικοινωνία με την Κατερίνα. Ναι. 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 Απάντησε και αυτό. Ωραία. Θες να έρθεις σε επικοινωνία μαζί μου. Κενό. Κενό. Όχι. Μπορείτε να συνεχίσετε την έρευνα μόνοι σας, λοιπόν. Ωραία. Εγώ θα ζητήσω το εξής. Για να δω αν έχεις τη διάθεση ότι η επικοινωνία σου είναι σωστή, θέλω Κάτι περιμένει. και στις τρεις κοπέλες να δείξεις ταυτόχρονα ένα μεγάλο ναι. Κενό. Ναι. Μικρό ναι. Οριακά. Ωραία. Οπότε για να το σιγουρέψω θέλω αυτή τη στιγμή να μου δώσεις ένα τεράστιο όχι. Για να ξέρω αν έχουμε επικοινωνία, αν με αντιλαμβάνεσαι. Γιατί έχω μετά και κάτι άλλο. Εμένα μου δείχνει ήδη όχι. Εμένα ξεκάθαρο όχι. Κενό. Ωραία.
Μία τελευταία έτσι, δοκιμασία. Σε αυτή την κοπέλα θέλω να μου δώσεις ναι. Να μου δείχνει ναι. Ναι. Ναι, Καθυστέρηση θανάτου. ναι. Ναι, και στις τρεις μας ναι. Ωραία. Και θέλω να μου δώσεις σε αυτή την κοπέλα όχι. Όχι. Εμένα μου δίνει ναι. Και εμένα ναι. Μικρό ναι, αλλά ναι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Που ζήτησες το όχι. Λοιπόν, Εκεί που το πήρε. Άρα Σύντροφος. σωστός το έδειξε δηλαδή. Στο έδειξε σωστά. κατά κάποιο τρόπο μου τα έδειχνε σωστά. Δηλαδή, Ωραία. αν το θεωρήσουμε ότι... πώς το λένε, ότι όντως υπάρχει επικοινωνία αυτή τη στιγμή, εγώ θα πω μια σιγουριά γύρω στο 70%. Να κάνουμε ένα παιχνίδι για κάποιο λόγο, έτσι. Θες να βαρέσω σου το δικό σου το ρέμπο? Θέλω να αλλάξετε οι δυο σας θέσεις. Όχι εσύ, Κατερίνα. Εμείς. Κλείνει η θερμοκρασία του δικού σου. Θέλω να δω κατά πόσο θα βαρέσει και η κίνηση που πιάνει. Αυτό. Αν θα αλλάξει. Ή αν είναι εκεί πέρα. Μη φύγεις. Μη φύγεις. Το δικό μου το πιάνει από εκεί η κάμερα. Τα έχω βάλει να πιάνουν σχεδόν όλα. Ωραία. Σαρλότ. Λοιπόν, Φεύγει. σου φύγανε. Ναι, ναι, η μία. Ωραία. Κορίτσια, είστε έτοιμες? Ναι. Ωραιότατα. Βρίσκεται. Θα κάνω το εξής. Για λίγες ερωτήσεις, οι οποίες θα αφορούν γυναικείο πρόσωπο, θέλω να μου δίνεις τις ίδιες απαντήσεις σε αυτά εδώ τα δύο τα κορίτσια. Ενώ ό,τι αφορά αντρική ερώτηση, απάντηση τέλος πάντων, την απάντηση θα μου τη δίνεις σε αυτό το κορίτσι. Αλλά όταν θα είναι γυναικεία η απάντηση, το άλλο το κορίτσι θα έχει αντίστροφη απάντηση, ενώ στη σωστή ερώτηση του ενός κοριτσιού οι άλλες δύο θα έχουν αντίθετη απάντηση. Σας μπέρδεψα, αλλά δεν πειράζει. Οπότε κάνω και την αρχή. Η γυναίκα η οποία αναφέραμε, όχι πρέπει να πάω από πίσω σας. Η γυναίκα η οποία αναφέραμε πριν, είναι ακόμα εν ζωή? Εμένα μου λέει ναι. Ναι. Εμένα δεν μου έχει δώσει ακόμα. Εμένα μου λέει όχι. Β, όχι, ναι, εγώ, ναι, η Βούλα. Ωραία.
Είπε και Στέλιο και Βεράγκο, το ακούσατε Το όλοι έτσι. άκουσα, ναι. Στέλιο Βεράγκο. Ποιος, Το Vox. τι είπε, Και το όνομά σου και το επίθετό σου. Στέλιο Βεράγκο. κάτι ξέρεις εσύ. Λοιπόν, Γέλασε. αφού λοιπόν ξέρεις και το όνομά μου, εσύ ποιος είσαι? Ο Γιάννης. Ο Γιάννης. Ωραία. Γιάννη, Έλα. τι Εντάξει, το ξέρεις, Γιάννα τριχιάσα. μην το χαλάμε. Συγγνώμη. Γιάννη, τι ξέρεις για αυτό το μέρος? Όχι. Ωραία. Τι ήσουνα σε αυτό το μέρος εδώ? Εμένα μου λέει ναι. Και εμένα, ναι. Και ενώ. Ωραία, οπότε μάλλον δεν το πας έτσι όπως το ζήτησα. Γιάννη, πόσο χρονών ήσουνα? Ναι. Ναι. Όχι. Δεν μου δίνεις ξεκάθαρες απαντήσεις. Λίγο πιο ξεκάθαρος θέλω. Γιάννη, είσαι εδώ? Εμένα μου λέει όχι τώρα. Εμένα, ναι. Όχι. Υπάρχει άλλη οντότητα, άλλη ύπαρξη τέλος πάντων εδώ μαζί μας εκτός από σένα, Γιάννη? Μεγάλο ναι. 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 Πώς σε λένε? Εκτός το Γιάννη, ποιος άλλος είναι εδώ, η άντρας ή η γυναίκα? Κοιτάμε. Εμένα μου παντάει συνέχεια όχι τώρα αυτή τη στιγμή. Και εμένα στο όχι είναι. Συνέχεια. Και ενώ. Οπότε έχετε φύγει όλοι, είμαστε μόνοι μας. Μου απαντάει ναι. Όχι. Όχι. Η ιστορία του χώρου εδώ είναι μόνο αυτή την οποία γνωρίζουμε και μέσα από την εφημερίδα, ας το πούμε έτσι. Όχι. Μου λέει. Όχι. Μεγάλο όχι κιόλας. Θέλεις να μας πεις, έστω με μία λέξη, τι μπορεί να αφορά? Ναι. Σπίτι νοικοκυρής. Σπίτι ο νοικοκύρης. Σπίτι νοικοκυρής. Και μου άνοιξε στο ναι. Και είπε Ωραία. και το όνομα Εβίτα. Και ναι. Όχι. Ναι.
Τι μπορεί να αφορά? Σπίτι νοικοκύρης. Σπίτι, κάτι. Σπίτι, ναι, σπίτι. Ναι. Εμένα γιατί μου ήρθε στα αυτιά το εσύ πες μου? Οκ. Είναι λίγο περίεργο το τι λέει. Εσένα τι σου έρχεται, ρε Νίκο, στα αυτιά? Εμένα και τώρα δεύτερη φορά μου είπε το εσύ πες μου. Εμένα αυτό μου ήρθε στα αυτιά. Ωραία, θα πάμε αλλιώς. Η απάντηση ήταν εσύ πες μου. Ναι. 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 Λάζο. Λάζαρο. Τι? Λάζαρε. Με έβγα έξω. Δεν ξέρω κάτι άλλο για Λάζαρο. Το ενοχλεί αυτό για κάποιο λόγο, μπορούμε να το κλείσουμε λίγο. Δεν ξέρω γιατί. Το νιώθω ότι ό,τι είναι εδώ το ενοχλεί. Πάμε. Ο Λάζαρος ήταν περίπου στα 50. Μου λέει όχι. Και εμένα όχι. Ναι. Αυτά που λες. Γελάει. Ο Λάζαρος κυκλοφορούσε με ένα καπελάκι στο κεφάλι και είχε μουστάκι. Έπαιξε πάντως μια πενιά. Ναι. Όχι. Όχι. Στέλιο, βάσει αυτού που ζήτησες στην αρχή. Ναι, κατάλαβα που το πας. Ωραία. Ναι. Εγώ θα συνεχίσω λίγο να επιμένω στο Λάζαρο. Ερχόταν συχνά εδώ πέρα ο Λάζαρος. Όχι. Όχι. Κενό. Ερχόταν να συναντήσει μια γυναίκα. Όχι. Ναι. Ναι. Η γυναίκα ήταν μικρότερη του πολύ. Ναι. Τώρα ναι. Κενό. Α, κάτσε γιατί δεν παίζει το δικό μου τώρα. Θέλετε να βάλουμε και το άλλο μαζί, μπας. Τα κουβεντιάζουμε. Ποια? Το Spirit Talker. Ναι. Ναι, αμέ. Το έχεις εσύ. Εντάξει, είναι η τέταρτη ή η πέμπτη φορά που νομίζω ότι ακούω κάτι δίπλα μου, αλλά... Είσαι εδώ κοντά και ακούω εσένα με κάποιο τρόπο. Όχι. Ναι. Ιεραρχία. Όχι. Όχι, και εμένα όχι είναι. Χάρηκα που σε γνώρισα. Λοιπόν, μιας που είσαι τόσο μιλητικός, θες να μας πεις ποιο όνομα θυμάσαι από εμάς τους 5 που βρισκόμαστε εδώ? Όχι. Μεγάλο ναι. Ω, καλά. Όποιο όνομα θυμάσαι, πες το. Ναι, μου λέει εμένα, ναι. Και εμένα. Όχι. Ναι, αλλά σε θέλω πιο κοντά μας. Σε θέλω λίγο πιο δραστήριο. Έξω. Και αν μπορείς να μου ακούσαμε. απαντάς. Έχουμε τόσα μηχανήματα, μπορείς να πάρεις ενέργεια και να μας δώσεις μια ξεκάθαρη απάντηση. Ένα όνομα. Όχι. Όχι. Ναι. Παίζει μαζί μας, έτσι. Ή δεν μπορεί.
Παίζει. Είναι intelligent και παίζει. Όποτε θέλει απαντάει ναι, όποτε θέλει δεν απαντάει όχι. Και δεν είναι μόνο ένα. Ρώτα δεν είναι γενικά Το κακό είναι ότι εμένα με Δεν κουράζει πρέπει αυτό το να πω. πράγμα. Όχι, λέει. Και εμένα όχι. Ρώτησε εσύ. Παρ' όλα αυτά και εγώ όχι πήρε. Αν δεν είναι του χώρου και είναι πολύ έξυπνο και είμαστε σε φύση ουσιαστικά, τι μπορεί να είναι? Όχι. Ναι. Η ιστορία που μας λες Ναι. είναι δική σου. Μας διέπεται. Έχει κολλήσει το δικό μου. Κενό. Όχι, δεν σας βλέπουμε, απλά προσπαθούμε να σας καταλάβουμε. Θέλω απάντηση συγκεκριμένη σε αυτό που ρώτησα. Η ιστορία που υποτίθεται ότι επαναλαμβάνεις είναι δική σου. Όχι. Κενό. Όχι. Μιμήσε μια ιστορία. Ναι. Ναι. Δεν μου λέει τίποτα. Κάτω και Μιλάω με μημό. Αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ένας μετατροπέας σχήματος. Ναι. Όχι, εντωμεταξύ μου βγάλω μέσα. Όχι. Μιλάς με έναν μήμο εδώ και σου λέει είμαι ένας μετατροπέας σχήματος. Το είπε επιστημονικά πολύ. Αυτό είναι το σπίτι μου. Εδώ μένω εγώ. Ωραία, πώς σε λένε εσένα? Αμαθιών. Αμαθία. Αμάνθια, αμαντιών. Αμαθιών, Με αμαθία. εκτέλεσαν. Α, Πότε. Θέλω μία απάντηση από τα μηχανήματα και στα κορίτσια θέλω να μου πεις αν έγινε, Φύγε. φύγε. αν έγινε κοντά στο 1980. Όχι. Κενό. Όχι. Σε πείραξε που καταλάβαμε τι είσαι. Ενώ. Ναι. Ναι. Αυτό που έχεις στο χέρι σου. Δεν κρεμές. Τους ράδους. Επαναλαμβάνεις ό,τι έχεις ακούσει από το χώρο. Κενό. Όχι. Μαρία. Όχι. Όχι. Αν είσαι εδώ κοντά μας και έχεις τη δύναμη, κάνε κάποιο μηχάνημα να ανάψει, να μας δώσει ένα σημάδι. Όχι. Μία μυρωδιά καμένου Όχι. σας έρχεται. Άρα απλά μιλάμε με ένα μήμα που έχει βρει παρέα.
Όχι. Ναι. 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 Ναι, μας ακούνε. Πόσο χρονών είσαι? Ήσουν κοντά στα 30? Ναι. Ναι. Όχι. Στο σκοτάδι. Για να κλείσει. Μμ. Θα μας πεις ένα όνομα. Ωραία. Αν είσαι μήμος, πες μας 3 από τα ονόματα που έχεις ακούσει μέσα στο χώρο. Δεν έχω ακούσει. Αυτό είπε. Τότε πες μας ένα όνομα που έχει σημασία για εσένα που δεν έχεις ακούσει κάτι. Ή που έχει σημασία για εμάς. Θα γίνω πολύ κακιά. Ο μήμος δεν είναι που in real time μπορεί να φωνάξει το όνομά σου. Ναι. Ωραία. Φώναξε ένα από τα ονόματά μας. Νίκο είπε. Δεν ξέρω τι είπε αυτό. Πιο καθαρά μπορείς να μας το πεις. Κάνω ένεση. Για ποιο λόγο? Είσαι άρρωστος ή έχεις κάποια πάθηση? Θέλω ρώτα ή ρωτήστε αν στο χώρο της στιγμή δεν είναι μήμος αυτό που παίζει, και αν είναι τα εξωτικά της φύσης, οι νεράιδες, οι νύμφες. Γιατί ξέρει, παίζουν παιχνίδια αυτές. Ναι, δεν μου κάνει για μένα. Ούτε εμένα. ενεργειακά καθόλου. Κάτι άλλο πιο ουσιαστικό είναι. Πιο Γι' αυτό μας πανέξυπνο, κοροϊδεύει κιόλας. και μας κοροϊδεύει, αυτές κοροϊδεύουν. Ακριβώς. Συμφωνώ. Ωραία. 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 Αυτό λοιπόν που είσαι εσύ. Που είσαι Μίλε. Ναι. Μπορείς να μας δώσεις ένα όνομα. Αν ισχύει ότι δεν είσαι τελικά μία και ότι έχει να κάνει με τα στοιχεία της φύσης ή γενικότερα με κάτι το οποίο οι ανθρώποι δεν μπορούμε εύκολα να το κατανοήσουμε. Εγώ θέλω να ακούσω την πραγματική φωνή σου. Τη γλώσσα σου δηλαδή. Προσπάθησε πάλι. Σε Αμερική. Εγώ θα επιμείνω. Θέλω να ακούσω το πραγματικό σου όνομα. Επίλυση. Λύση.
Αστέρι. Για το λάθος. Προχώρα. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει τη διαδικασία. Έστες, Γκάνσβιλ, αυτόματη γραφή, αλλά με ακουστικά. Πλανήτης. Γραμμή. Λοιπόν, η Κατερίνα κάνει αυτόματη γραφή με ακουστικά. 3 οδοί. Η Εβίτα κάνει Γκάνσβιλ με το στρομπολάιτι και κόκκινο. Άντρας. Και η Βούλα κάνει έσταση. Η Εβίτα έχει ανοιχτά τα μάτια της και Ναι. λέει ό,τι βρίσκει. Εμένα. Εμείς εδώ τώρα πρέπει να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Πρέπει. Φέρτο. Η πρώτη ερώτηση Μονάχος. που έχω να κάνω είναι πιο πριν μας μίλησε για έναν Σοβαρός. Γιάννη. Αυτός ο Γιάννης ήταν Εγώ. ο άνθρωπος Εδώ. ο οποίος πέρασε από αυτό τον χώρο κάποια στιγμή και κάτι του συνέβη. Προδότης. Εγώ θέλω να μου πει Μύρισα. Θα έρθω. ένα όνομα. Ψηλά. Το όνομα που θες έχει κάποια... Τι θέλεις. Θέλω να μάθω ένα όνομα Είμαι. το οποίο να έχει παίξει μεγάλο ρόλο στον χώρο εδώ πέρα που βρισκόμαστε. Ποιος. Κόκκινο αυτοκίνητο. Φοβάμαι. Ποια κοπέλα... Μέταλλο. Αλλάξω. Δεν κατάλαβα τι πάνε. Ποια κοπέλα από τις τρεις έχεις επηρεάσει περισσότερο σήμερα. Κάτι. Λευκά λάστιχα. Χιόνι. Αυτό το όχημα το οποίο περιγράφει η Εβίτα Ορίστε. ίσως να είναι κάποια αντίκα ή κάποιο αυτοκίνητο αρκετά παλιάς εποχής. Πόσα. Πόσα. Αν μιλάμε για χρονολογία, Μετά. σίγουρα πριν το 50. Να της το πεις. Ο Κωνσταντίνος. Ζέστη. Ψεύτη. Ποτάμι. Πόσες ιστορίες αυτή τη στιγμή αναπαράγονται ταυτόχρονα. Άϊλο. Αυτό. Δε φταίς. Υπάρχει κάποιος λόγος σήμερα που δεν Μη. έχεις Ψηλός πολύ άντρας. δραστηριότητα Ψηλός μαζί μας. άντρας. Απόμακρος και Αλλοπαρμένος. πολύ ξινός και περίεργος. Που δεν συνδέεται εύκολα. Αυτός είναι το Μέχρι εμπόδιο- 30. Αυτός είναι το εμπόδιο το σημερινό. Εκεί. Εκεί μέσα. Θέλω η Κατερίνα Λέξεις. μέσα στη γραφή της Κύματα. να έχει Του χρόνου. αναφέρει χρώμα ή κάποιο είδος αυτοκινήτου. Καφέ Πάμε. παντελόνι. Το φόρεμα. Ένα μπλε μπλέιζερ. Πού. Έχει πολύ άσχημη ενέργεια αυτός ο άνθρωπος. Θα υποφέρεις. Θέλω
Κάτι δύσκολο. Είμαστε ανάγκη. Έχει ένα ψυχρό σαρδόνιο χαμόγελο και μεγάλα μάτια Θέλω. που δεν αφήνουν τίποτα Να ξέρεις. να διαπεράσει. Θέλω μέσα από τη Σε βουλή έχω κάνει. να μου πεις Είναι αδύνατος. μια ηλικία μέσα από την Εβίτα. Κυριακή βράδυ. Να μου Χαμογελάει, αλλά πεις χρώμα μαλλιών περνάει ένα ψύχο στο χαμόγελό του. και μέσα από την Κατερίνα να Σφαίρα. μου πεις για πότε μιλάμε. Βράδυ. Και έρχεται μέρα Ήρθες. μπροστά από ένα παράθυρο με φως και κρατάει Πόσο. ένα φάκελο με ένα στυλό για κάποια υπογραφή. Εγώ θα τις αφήσω όπως πάνε. Δεν θα κάνω άλλες ερωτήσεις. Είναι πολύ φιλικός, αλλά Το μόνο το οποίο θα ζητήσω και αισιόδοξος, Μετά. αλλά είναι σαν Την να ήδη Παρασκευή. είναι να έχει μιλήσει με πολλούς. και οι τρεις ταυτόχρονα να εγκαταλείψουν το πείραμα. Το τραπέζι είναι ξύλινο, 4. μεγάλο. Υπάρχει ένα φάξ από πίσω. Παλιό. Και ένα φωτιστικό από αυτά που είχαν τα πράσινα, Και εκρού τείχη, με πλήγωσε. μεγάλα παράθυρα, Απορώ. μεταλλικά κουφώματα, Αίμα. Φτιάχνει. θέλει να παγιδέψει κάποιους. Κόσμο. Φωνές. Κοιτάνε. Μία Βλέπω. γυναίκα, ξανθιά, Αυτό. κόκκινο ταγέρ, κάθεται στην Αυτή. άκρη του τραπεζιού. Το όνομα της γυναίκας ποιο είναι? Κρατάει και αυτή ένα στυλό και κάτι γράφει. Τζον. Δεν έχει πολύ κόσμο η αίθουσα, περιμένει να δει κάποιον. Θέλω να μου πεις το όνομα της γυναίκας. Ένα βάζο με λουλούδια, Άχνα. το κόκκινο αυτοκίνητο είναι Εξαφνικά. Mercedes. Mercedes παλιά με μεταλλικά μεγάλα φώτα. Μεταλλικές ζάντες και λευκά λάστιχα. Πάντα. Φτώχεια. Δόλια. Τουλίπες, Φεγγάρια. τουλίπες ένα πίνακα. Κυριακή. Βλέπω γύρω. Κάποιες γυναίκες με λευκά φορέματα. Καλοκαιρινά και ριχτά. Όλες ντυμένες το Πάλι. ίδιο. Ξανθά μαλλιά με κάτι σαν στεφανάκι 100. χρυσό. Έλα. Μαρία. Κρατάνε λουλούδια Εγώ. και χορεύουν. Εκεί. Στο νερό. Μίλα. Πρασινάδα,
ήλιος, Η ζωή. και ένα μονοπάτι. Μονοπάτι μια Είπες σύνδεση, πριν. όχι πραγματικό. Μέλι. Κάποιοι κοιτούν αυτή την εικόνα από ψηλά, μέσα από ένα τζάμι. Φεύγω. Αφού δεν με θες. Είναι κάποιοι άντρες και το μελετάνε. Μελετάνε την εικόνα. Με κοστούμια. Κοστούμια παλιάς εποχής. Τι κάνετε. Γύρω στο 70. Πάνω σου. Δεν έχουν πολύ καλές προθέσεις για αυτή την εικόνα. Δεν την έχουν καταλάβει. Και δεν έχουν κάτι καθαρό στο μυαλό τους. Κατερίνα. Κρίμα. Πελάτες. Μία κοπέλα, Εσύ. ξανθιά, με κόκκινο ταγέρ, αναστατωμένη. Μπαίνει σε ένα γραφείο, κρατάει κάτι χαρτιά. Κρίμα. Ένα μεγάλο χώρο, δεν είναι κανείς εκεί. Δεν βρίσκει αξιώνεσαι. κανέναν εκεί. Αλλαγή. Ξέρει ότι όλοι οι άλλοι είναι αλλού. Μην κοιτάς. Ρωτώ. Ακόμα. Ένας δρόμος, Πες μου. διόροφα σπίτια, μαγαζιά. Τι εικόνα. Ούτε να πει. Κάποιος κοιτάει από το παράθυρο σε αυτό το δρόμο και μπροστά του είναι το τελείωμα της λάμπας του δρόμου. Κυνηγό. Άκου. Από εδώ το είδα. Εμπιστεύεται κάποιους ανθρώπους Οδηγεί. και πιστεύει ότι έχει βρει λύση Τον στο τρόπο. πρόβλημά τους. Στο πρόβλημα που έχει. Αλλά δεν είναι πολύ σίγουρος. 93. 4. Ένα.
Ένα μεγάλο χρηματοκιβώτιο που δεν το ξέρει κανείς, Ήρθαν όλοι. πολύ βαθιά, στη γη, κρυμμένο, το ξέρουν μόνο 3 άνθρωποι. Τι παθαίνουν. Άντε. Έτσι Φοβερό. νομίζει αυτός, αλλά το ξέρουν κι άλλοι. Τώρα. Αέρα. Είναι κι άλλοι που το κοιτάζουν. Ψυχή. Είμαστε στα 15 λεπτά. Το μάθησα. Πήγαινε κόψε τη συνεχά σου. Εξηγήστε μου. Ωραία. Κράτησέ με. Και ό,τι. Λογικό. Μην ανοίξει τα μάτια σου. Τι. Μην ανοίξει τα μάτια σου. Ναι. Όχι, ισχύει. Κάτσε λίγο να το... Στο λογικό που ακούστηκε από το White Noise πετάχτηκα. Θέλουμε να μας πεις Ωραία. Τι έχεις τι γράψει. έχεις γράψει. Ωραία. Και εσείς θα το συνδέσετε. Και μετά θα το Καταρχήν συνδέσετε. πρώτα απ' όλα ο κόσμος και μετά ο Νίκος. Ναι. Λοιπόν, 3 χτύπη εγώ. Από μακριά κοιτώ, παρελθόν ξενία. Όπα, μακριά κοιτώ. Μία από τις δύο, Η Εβίτα. η Εβίτα, Η Εβίτα. είπε ότι κάτι έβλεπε τέλος πάντων. Δεν σου λέω λεπτομέρειες τώρα. Ωραία. Κάτι έβλεπε και έβλεπε από μακριά. Από μακριά Το κοιτώ, θυμάσαι? παρελθόν ξενία, 2 ήταν, 3. Έλα μούτσας μπελίσιμα, μου μίλασε στα Ιταλικά. Τι, σύζυγος, ξέρεις τώρα, γιατί ρωτάς, τι κάναμε. Σου είπα ο θείος μου, παρελθόν. Τι, σε μας τα λες, όταν αδικάς, ο θόρο Θεός. Μα γιατί, πάρε προσφορά, την προσφορά, αντίο, τι, τι, ανάσα, γέλιο, κρυμμένα σου λέω, βρεούς μη μιλάς Όπα. για τη ζωή. Κρυμμένα. Η Βούλα. Βούλα κάτι είπε για χρηματοκιβώτιο. Ωραία. Εγώ είπα για χρηματοκιβώτιο. Εσύ είπες για κρυμμένο χρηματοκιβώτιο. βαθιά κάτω. Περίμενε. Α. Είπε η Εβίτα χρηματοκιβώτιο Στα λέμε τώρα, μπας Ναι. κολλήσουμε. και η Βούλα είπε 93-1-4. 9-3-1-4. Και Εγώ εγώ, είδα ένα μεγάλο χρηματοκιβώτιο κάτω που το ξέρανε λίγοι. και λέει, εκεί ήταν η ανάσα, το γέλιο, σαν να με κοροϊδεύε και μου λέει, κρυμμένα σου λέω, βρεούς μη μιλάς για τη ζωή. Όπα, για τη ζωή κάτι, μία από τις δύο είπε και είπε και για δρόμο. Έτσι. Ναι, νομίζω εσύ η Βούλα. Μετά ακούω, η Πανσέλινος, η Πανσέλινος, Άκη, Άκη, και μετά, don't you understand, κρίμα, τι ακριβώς ζητάς, ευχαριστώ, στο εύχομαι, Άκη, δοκάγια, τσεχόρ, άλλη γλώσσα, Ναι, είχε πολύ ξένα. Εσύ τι άκουγες? Η μουσική. Είχε βάλει σταθμό. δεν είχα βάλει σταθμό, δεν έβαλα μουσική, Τι έβαλες έβαλα εσύ? white noise. White noise, Α, με white noise είσαι. Ναι, ήμουνα με white noise Vox όμως, έβαλα το Vox εγώ. Οκ, γιατί νόμιζα Σαν ότι να είχες παίζουμε βάλει την ξένη μουσική. γλώσσα. Θου, Ναι. καγιά, τσεχόρ. Και μετά, χου, ποιος, das wenn πουμ. Σι, εαχ, πεν. Αυτά. Ωραία το. Άλλο ένα επεισοδιάκι ήρθε στο τέλος. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα την καλεσμένη μας με τις γνώσεις, με τη μελέτη την οποία έχει κάνει, έχει φάει τα χρόνια της εδώ πέρα ψάχνοντας την ιστορία. εδώ πέρα. Έχω Πολλά πολλά χρόνια. καλά. Ποια φορά είναι αυτή? Ποια φορά είναι αυτή που έρχεσαι? Ούτε και ξέρω. Δεν θυμάται πλέον. Πάνω από 10. 20. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Ήταν ωραία εμπειρία. Όντως. Πολύ ωραία εμπειρία. Ευχαριστώ και για την πρόσκληση. Ήταν πολύ δυνατό. Ειδικά το κομμάτι στο τέλος με το αυτό που δεν το είχα ξανακάνει. Το φωτορυθμικό, γκάζολ και φωτορυθμικό. Ήταν πάρα πολύ καλό. Νιώσα πολύ καλά, τελικά. Ευχαριστώ, το εκτιμώ. Ωραία ιδέα. Μην το παίρνεις πάνω σου.
Εννοείται θα το πάρω πάνω. Θα Εννοείται. του το δώσουμε, λέω. Πιστεύουμε να σας αφήσαμε ικανοποιημένους τουλάχιστον. Εμείς πήραμε αυτό που θέλαμε. Εγώ πήρα αυτό που ήθελα από το χώρο. Πήρα κάποιες απαντήσεις. Ψηλό Ναι, έπαιξε ναι. λιγάκι μαζί μας μετά. Στην αρχή το πήγε ωραία. Μετά το έπαιξε λιγάκι περίεργα. Αλλά εντάξει. Μετά τώρα στο Εντάξει. Estes Method που κάναν τα κορίτσια με τον Gantzford και λίγο και εγώ είχα κάνει το Vox. Κάπου συνεθήκανε λίγο οι ερωτήσεις με τις απαντήσεις. Ήταν ωραία η εμπειρία. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ γιατί πήραμε σήμερα κάποιες απαντήσεις οι οποίες ήρθαν και έδεσαν με προηγούμενες συνεδρίες και στοιχεία που μας έχει δώσει ο χώρος. Και χάρηκα πάρα πολύ γιατί και σήμερα κάποια πράγματα για πολλοστή φορά επιβεβαιώνονται με τη λογική ότι επαναλαμβάνονται. Και όσο περισσότερο ο χώρος σε διαφορετικές εποχές, σε διαφορετικές συνεδρίες, σε διαφορετικές έρευνες, έρχεται και μας απαντάει, και άτομα διαφορετικά, ναι. Έρχεται και μας απαντάει τα ίδια πράγματα και έχουμε ταυτοποιήσεις και ταυτίσεις, τότε ουσιαστικά φεύγει όσο να είναι από το επίπεδο της σύμπτωσης ή το οτιδήποτε και έρχεται και δίνει λίγο περισσότερο σε ποσοστό στο να έχουμε μια πραγματικότητα. Όχι ότι το κρατάμε έτσι όπως είναι, αλλά σίγουρα αυξάνεται το ποσοστό όταν κάτι επαναλαμβάνεται και δεν είναι συμπτωματικό ή τυχαίο. Και έχει να δώσει πάλι κι άλλο. Ναι. Άλλη φορά και την επόμενη. Αυτές οι επαναλήψεις δίνει, έχουν πάντα. γίνει τώρα με την ομάδα που είσαι με τους άνθρωπους Paranormal. Βέβαια. Ή έχει προκύψει και από άλλες. Έχει γίνει με την Athens Paranormal πριν από 3 χρόνια, σας λέω εγώ. Ναι. Σας μιλάω τώρα για περιπτώσεις που είχα έρθει εγώ με τον Δημήτρη, που κάναμε κάποιες ερωτήσεις και αυτά. Και για το πρόσφατο παρελθόν που έχουμε ξανάρθει με την Athens Paranormal, άλλες τώρα ήδη 2 φορές, και έχουμε πάρει κάποια πράγματα που έρχονται και δένουν, όπως για το φεγγάρι που λέγαμε νωρίτερα, όπως ποιο άλλο, το θέμα των ατόμων που μπορεί να ήταν εκεί, το πώς έγινε ο άντρας, η γυναίκα, κάποια ονόματα, οι καταγωγές, ο ήλιος που μας είπε. Άρα δέσανε με αυτά που... Ναι, είναι πράγματα, είναι απαντήσεις που τις έχουμε ξαναπάρει. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ τους Athens Paranormal και τον Τζίμι για την ευγενική χορηγία της Εβίτας. και την Εβίτα που την ξέρω τόσα χρόνια, από τους κόντεξ που ήτανε, και τελικά την είδα. Γιατί εγώ που ξέρω την Κατερίνα τόσα χρόνια, Μπράβο. από πριν με μάθεις εσύ εμένα, Μπράβο. και πάντα Από ήθελα πάντα, από το σοβά την ξέρω, Ναι. που ήθελα πάντα να τη συναντήσω, γιατί ήξερα ότι είχαμε να πούμε πράγματα Ναι. και να κάνουμε πράγματα και θα υπάρχει σύνδεση. Και Ναι. έτσι ήταν και ήρθες τελικά πως ήρθε και έκατσε σήμερα. Έρχεται, πληρώνεται πάντα χρόνος, όπως το λέμε. Ευελπιστούμε και στα μελλοντικά να γίνουν ακόμα καλύτερα. Ίσως κάποιες φορές δεν είναι τυχαίο για κάποιους χώρους. Ποιους ανθρώπους καλεί, ποιους ανθρώπους συνδέει. Ναι. Και είναι και των παιδιών η πρώτη φορά εδώ πέρα. ναι. Δεν έχουν ξανάρθει. Και δικιά μας. Και η δικιά μας, Ο ναι. χώρος δεν ήθελε να συνδεθεί σήμερα. Κι όμως Δεν συνδέθηκε ήθελε. με πολλά, συνδέθηκε πολύ Κι μαζί όμως, σου ο ναι. χώρος. Κι όμως συνδέθηκε. Μόνο και μόνο η κάρτα με το φεγγάρι που τράβηξες. Η κάρτα που διάλεξες. Ναι. Και μόνο που είδες και την εικόνα με την άλλη που την τράβαγε. Θα σου πω, αν εξαιρέσεις ότι για πρώτη φορά είδα καθαρή εικόνα, θα σου πω ότι από εκεί και πέρα είναι το απόλυτο λαλούμ. Δεν έχω καταλάβει σήμερα Τίποτα. τίποτα. Λοιπόν, σε αυτή τη Παιδιά, φάση δεν είμαι εγώ. ξέρω. Θα το δεις Και ο μετά. Στέλιος και ο Νίκος ήταν Και τσαφεροί. εσύ θα το δεις μετά. Εγώ ήμουν ο καλύτερος σήμερα. Έκατσα πίσω από όλες τις κάμερες, δεν συνδέθηκα ποτέ, αλλά Συμφώνησε 2 φορές μαζί σου το καπανάκι. Εγώ Ναι. δεν του ξέρω το κανέναν έταξα. έγραφε εκεί, να ξέρεις. Εγώ του το έταξα. Εμείς το Δεν είδαμε. συμμετείχε, δεν ήταν μέσα στο πλάνο, δεν έχει βίντεο. Εννοείται, συμφωνώ απόλυτα. Φιλική συμμετοχή σήμερα. Δεν κάνετε μοντάζ. Εσύ, φυσικά. Ψυχούλα. Εσύ, φυσικά. Το πιο ωραίο είναι ότι ο Στέλιος, τότε στην πρώτη φορά με την Ταρό, γυρνάει και λέει: εγώ δεν έχω ερώτηση. Ναι, δεν είχε τίποτα. Και με αυτό που λέει, μας κάνει ακριβώς την ερώτηση και την πηγαίνει εκεί που Που θέλει. Ναι. έδειξε και η κάρτα και Ναι. μας Ναι. προχώρησε. Ναι, ναι, ναι. Αυτό το συνειδητοποιήσατε. Ναι. Και Έτσι, να μην αργότερα κάνεις όταν- ερωτήσεις εσύ. Ναι, εννοείται. Όχι, βολεύει. Αργότερα που ήσασταν με τα εκρεμές και με τις τράβους, Εκεί ήμουν ήταν πίσω σας. αλαλούμ. Ήταν Ήμουν αλαλούμ. πίσω σας. Ήτανε... Εξεπίτης, πρόσεξε.
Ενώ μπορεί να έλεγα, ας πούμε, με ακούσατε κάποια φάση που λέω ότι Δείξε σε αυτήν, ναι, δείξε, ναι. στην τάδε κοπέλα, το έκανα 2-3 φορές. Τα Που έκανε έδειξα σωστά όμως. 2 φορές. Δεν κατάλαβες. Ενώ σας έλεγα να ακούτε εσείς, δείξε στην τάδε κοπέλα. Εγώ έδειχνα 2 κοπέλες στην ώρα. Οκ. Εμείς αυτά θα τα δούμε στο Και μοντάζ. σε κανένα 2 κιόλας έκατσε πολύ καλά η απάντηση που μου έδωσες εσύ. Η Βούλα, ναι. Ναι. Σου λέω, η Βούλα κάπου συνδέθηκε με το χώρο, είδε κάποιες εικόνες, τράβηξε τη σωστή κάρτα, είχε με το εγκρεμές κινητικότητα, κάπου όμως, όχι το χάσε, κάπου αποσυντονίστηκε και δεν έπρεπε να αποσυντονιστεί. Πιστεύω ότι επειδή και οι 3 μας ουσιαστικά δεν κάναμε μεγάλη βόλτα να δούμε το χώρο, Είναι η πρώτη φορά που δεν είδαμε το αντιληφθούμε. χώρο. Μπράβο. Έχουμε είδαμε μείνει το χώρο. περιορισμένοι αυτή τη στιγμή στα 1, 2, 3 3 σημεία, ναι. εδώ πέρα τέλος πάντων στο Ισόγειο. Ενδέχεται γι' αυτό να ήμασταν έτσι. Κοίτα, είναι λίγο σίγουρο Να μην ότι είχαμε δεν την είδαμε το πεποίθηση. χώρο. Είναι λίγο το ότι είμαστε λίγο σε πιο κεντρικό σημείο από ό,τι συνήθως όταν είμαστε σε κάποιους χώρους. Είναι και λίγο ότι πήραμε και κάποιες πληροφορίες από την αρχή που δεν το συνηθίζουμε. Ναι. Οπότε κάπου λίγο ήρθαμε και κολλήσαμε στο ότι αυτό όμως τώρα το ξέρω, τι να ρωτήσω. Οπότε κάπου εκεί λίγο χαθήκαμε στην πορεία. Εννοείς όταν άρχισα εγώ και έλεγα και βλέπα πράγματα. Όχι, όχι, που μας είπε λίγο η Εβίτα στην αρχή ιστορίας, την περί αρχαίου ιστορία και με τη σχετικά. δολοφονία. Περί με το των ένα, με το αρχαίων, άλλο. ναι. Κάπου λίγο χαθήκαμε. Μετά άρχισε και αυτά τα τρελά, τα ναι από εδώ, όχι από εκεί. Ο Στέλιος έκανε ερωτήσεις που δεν ήταν ναι, όχι. Και εγώ το χάσα τελείως. Ναι. Είναι θέμα σύνδεσης. Δηλαδή, όντως αν κάνατε βόλτα ή ας πούμε, έμενες μόνη σου με το χώρο, μόνη σου, να ακουμπήσεις λίγο τον τοίχο, την πέτρα, μόνη σου. Ξέρεις πώς είναι. Ναι. Αυτό. Ναι, Ναι, όχι. παίζει ρόλο. Εγώ συνδέθηκα άμεσα με τον χρόνο. Με το χώρο συνδέθηκα άμεσα, τελείως, μπαμ μπαμ. Νομίζω, Κατερίνα, εσύ γενικά μόλις πατήσει πόδι σε οποιοδήποτε χώρο γίνεται αυτόματα. Κάτι για σύνδεση λέει. Ναι. Εντάξει, όχι, ήταν ωραία. Ωραιότατα. Ναι. Οπότε αυτά δεν νομίζω να έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Έχουμε Όχι. κάτι άλλο, κάποια απορία, κάποια σκέψη, κάτι της. Όχι, εγώ δεν έχω τίποτα. Εσύ, Εβίτα. Όχι, νομίζω και εγώ έχω καλυφθεί. Πάντως, εγώ τη χάρηκα τη Βούλα σήμερα, γιατί εντάξει, ξέρω τη Εβίτα, τις γνώσεις και τα λοιπά. Ξέρω την Εβίτα πώς λειτουργεί πάνω στο θέμα του παραφυσικού, την έχω δει. Και είναι και πολλά χρόνια στο κουρβέτι. Εμείς είμαστε ψαράκια. Για μένα η Βούλα σήμερα με έκπληξε πολύ πάνω στο ότι έχει αφήσει τον εαυτό της, αρχίζει και τον αφήνει ελεύθερο και βλέπει πράγματα και συνδέεται με χώρους. Και εμένα το χαίρομαι αυτό πάρα πολύ. γιατί Πιστοποίηση Κάρο μου Β. το λέει. Πιστοποίηση Β 250. Εγώ τώρα ξέρεις τι έχω πάθει. Από τη μία, ναι, πήρα αυτό με την εικόνα που λέει. Από την άλλη, εγώ νιώθω το χάσω και εσύ το χάσω. Συνδέθηκε. Ήταν Μα ωραία. σε Και δε- δεν για είπα, μένα γιατί δεν τώρα. συνδέθηκες. Έκανες το βήμα που έπρεπε, δηλαδή Ναι. τράβηξες την κάρτα. Βλέπεις εικόνα που εσύ δεν έβλεπες εικόνες και ξαφνικά βλέπεις καθαρή εικόνα. Ήταν πεντακάρι. Ε, Κάνει baby steps. ναι, δηλαδή, Θέλει να κάνει το βήμα, αλλά θέλει να το κάνει με τη σιγουριά του. Φοβάται ακόμα. ναι, δηλαδή αν ήταν λίγο πιο, να βλέπει την εαυτό του λίγο πιο ελεύθερη, πιστεύω ότι θα είχε full και η Βούλα. Και πιο πολύ αυτό θα το συνειδητοποιήσεις μετά. Δηλαδή μετά που θα πας σπίτι και θα σκεφτείς κάποια Ναι, πράγματα. τώρα λίγο να το βάλω σε μια Τώρα, σειρά. ναι, ναι. μετά γίνονται πιο πολλές συνειδητοποιήσεις. Ναι. Πιστεύω ότι την επόμενη φορά εδώ ή σε κάποιο άλλο μέρος που έχει ξαναπάει, θα συνδεθεί πάλι, θα δει πιο πολλά πράγματα, γιατί έχει αρχίσει και ανοίγει και βλέπει συνέχεια. Σε λίγο δεν θα βλέπουν τίποτα. Δεν θα βλέπουμε σε τίποτα λίγο στα δεν θα φώτα. βλέπουμε Ναι, μέσα από τα ναι, φώτα. ναι, ναι. Λοιπόν, την αγάπη σας, ευχαριστούμε. Like, subscribe, follow και Καπανάκι, μην ξεχάσετε και hype. Λοιπόν, Bye, τα φιλιά μας. Λοιπόν, φιλάκια, ευχαριστούμε.